βλέποντας τον Απόστολο Μακρύδη εδώ στον πάγκο του Εθνικού. Πάμε στον αγωνιστικό χώρο, στον Άρη Κυριάκου για ένα πρώτο σχόλιο. Άρη, τα είπαμε νωρίτερα όσον αφορά τα δεδομένα του αγώνα. Δεν ξέρω αν ακούστηκε κάτι έτσι από πλευράς οδηγιών της συστάτης στιγμής. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε με οδηγίες, επειδή είναι πολύ νωρίς ακόμα στο παιχνίδι, να πούμε πως αυτό είναι το τελευταίο παιχνίδι που θα διευθύνει ο Μάριο Τσαγκάρη. Ο οποίος κρεμάει τη σφυρίχτρα, ναι, του φέτος, έτσι. Ναι, ακριβώς είναι το τελευταίο παιχνίδι που θα διευθύνει ο Κύπριος διαιτητής. Οπότε, εντάξει, και αυτό έχει το δικό του ενδιαφέρον. Θα ήταν καλό να μιλήσουμε με τον διαιτητή, αν μπορέσουμε να τον έχουμε στο τέλος. Ναι, στο τέλος, για το αγωνιστικό τώρα του παιχνιδιού είναι πως και οι δύο ομάδες θα θελήσουν να δώσουν τον δικό τους ρυθμό βάσει των όσων γνωρίζουμε από τα προηγούμενα παιχνίδια, κυρίως της Αγίας Νάπας και του Εθνικού, με τους γηπεδούχους συνήθως να επικεντρώνονται στον τρόπο αμυντικής λειτουργίας πρώτιστα και ακολούθως στις γρήγορες κόντρες που βγάζουν. Εδώ η κάθετη που βγαίνει για τον Βάλτο βγαίνει άμυνα από τον Μαρκόφσκι, είναι Άρη. Και ακολούθως στον τρόπο με τον οποίο ο Εθνικός θα μπορέσει να διασπάσει την καλή αμυντική λειτουργία της Αγίας Νάπας για να μπορέσει να κάνει τις δικές του ευκαιρίες και να βρεθεί πρώτος απέναντι στο πρώτο τέρμα της αναμέτρησης. Μάλιστα. Παιχνίδι που συνεχίζεται με τον Εθνικό να μπαίνει πιο φουριόζο στο παιχνίδι, να έχει την κατοχή σε αυτά τα πρώτα 2 λεπτά, χωρίς πάντως να υπάρχει κάποια φάση. Ένας Εθνικός, οι θύνοντες του οποίου θεωρούν κομβικό το σημερινό παιχνίδι, αφού προέρχεται από την ήττα με τον Ερμή με 2-1. Θέλει να επιστρέψει στις νίκες λίγο πριν κλείσουμε ημερολογιακά το 2014, να ανέβει στην βαθμολογία και κυρίως να απομακρυνθεί από την κάτω ζώνη. Εδώ η σέντρα που βγαίνει, ο Βάλτο δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά. Η σέντρα που βγήκε από τον Ντεμέλο. Θέλουν να διώξουν οι της Αγίας Νάβας. Πάει εκεί ο Μάρτσεφ. Ο Βούλγαρος πήρε την κεφαλιά. Ο Έβερτον όμως είναι ο τελικός αποδέκτης. Είναι κοντά ο Αμεσάν. Αμεσάν, ο Έβερτον, εκ νέου μπάλα κοντά του ο Ψιάνος. Πιέζει, πλάγιο είναι για τον Εθνικό. Έλεγα λοιπόν ότι ενδεχόμενη αποτυχία σήμερα θα αφήσει τον Εθνικό κοντά στο κάτω διάζωμα και θα ανησυχεί σαφώς περισσότερο για την συνέχεια. Ένα από τα παιχνίδια που οι αχλιώτες θεωρούν ότι πρέπει να τα κερδίσουν. Απ' την άλλη, ακριβώς το ίδιο ισχύει και για την Αγία Νάπα, αφού είναι και για την γηπεδούχο ομάδα ένα παιχνίδι το οποίο θεωρούν ότι μπορούν να το κερδίσουν. Να πετύχουν παράλληλα και την πρώτη τους εντός έδρας νίκη. Να δούμε ποιος θα χαμογελάσει στο τέλος. Όσον αφορά το συγκεκριμένο παιχνίδι, ο Πιντσέλη δυνατά το πλάγιο. Μάρτσεφ έδιωξε, νέο πλάγιο για την ομάδα του Εθνικού. Όλα αυτά και να είμαστε στα 3 πρώτα λεπτά. Περιμένουμε να δούμε, να καταγράψουμε την πρώτη καλή φάση στο παιχνίδι. Δυνατά ο Πιντσέλη. Αλλά φτάνει μέχρι τον Αθανασίου σχεδόν με τις γροθιές. Ο Πιντσέλη με τη μία, το σούτ έξω. Προσπάθεια από τον Πιντσέλη να εκμεταλλευτεί το γεγονός ότι ήταν λίγο πιο έξω από την εστία του ο Γρηγόρης Αθανασίου. Έκανε με τη μία το σούτ χωρίς πάντως να κάνει το οτιδήποτε. Εδώ είναι ο Πιντσέλη, από τους πολύ καλούς ποδοσφαιριστές που διαθέτει στο ρόστερ του Εθνικός. Επέστρεψε μετά από την περιπλάνηση του σε άλλες ομάδες στην ομάδα της Άχνας το φετινό καλοκαίρι. Πέρσι θυμίζω ήταν στον Άρη, Λεμεσού. Η ομάδα του Άρη ολοκλήρωσε το περσινό πρωτάθλημα. Απλάγιο με τον Χάτζαρο. Περιμένουμε να εκτελεστεί τώρα. Έγινε το λάθος. Πήρε ο Θεοδόρου. Πάσα για τον Ψιάνο. Λάθος ο Αμεσάν. Ο Εθνικός θέλει να βγει στην αντεπίθεση. Να δούμε την κίνηση από τον Αμεσάν. Θέλει να μπει μέσα στην περιοχή. Είναι γρήγορος. Κάνει και την σέντρα σούτ. Αλλά η μπάλα πάνω από την εστία του Αθανασίου. Ο Αμεσάν δεν νομίζω ότι θέλει να κάνει σούτ. Μάλλον τον Βάλτο ήθελε να βρει. Αλλά δεν τα κατάφερε. Με τον τρόπο που γύρισε την μπάλα την έστειλε ψηλά μακριά από την εστία του Γρηγόρη Αθανασίου. Αυτή είναι η προηγούμενη φάση. Με το λάθος που έγινε από πλευράς Αγίας Νάπας. Ο Αμεσάν βρίσκει χώρο. Αλλά το σούτ είναι άσχημο χωρίς να απειληθεί η γηπεδούχος ομάδα. Η οποία τώρα έχει κατοχή. Μπάλα στα μετώπιστεν για τον Αντωνίου. Μαρκόφσκι με τον Αντωνίου. Για να πάμε μέχρι τώρα δεν έχει βγάλει κάποια επίθεση έτσι ώστε να δούμε την γηπεδούχο ομάδα να απειλεί τον Μπουνακουντούλ. Μάρτσεφ υποπίεση από τον Έβερτον. Πήγε να περάσει. Υπάρχει σφύριγμα για φάουλ. Το φάουλ που έγινε πάνω στον Στέριο Ψιανό.
κάτω ο Ελλαδίτης, φάουλ που το σφύριξε αμέσως ο Τσαγκάρης. Αυτή είναι η προηγούμενη φάση, το φάουλ για την ομάδα της Αγίας Νάπας και η πρώτη ευκαιρία να φέρει κόσμο στα καρέ του Κουντούλ. Η γηπεδούχος ομάδα με ένα φάουλ που θα εκτελέσει ο Φούσκο αρκετά μακριά, αλλά προφανώς η μπάλα θα πάει μέσα στην περιοχή του Μπούνα Κουντούλ. Για να δούμε, στο 6 ο Εμιλιάνο Φούσκο έχει πάρει λίγα μετραφόρα για αυτό το πρώτο φάουλ στο παιχνίδι για την Αγία Νάπα. Τώρα θα το εκτελέσει, χαμηλά η μπάλα, όχι καλή εκτέλεση, απομακρύνεται σε ένα χώρο πάντως που είναι ο Ψιάνος. Το γέμισμα για τον Παναγιώτοφ. Ο Βούλγαρος θέλει να δώσει τον Χάμπερ, δεν τα κατάφερε. Πήραν οι του Εθνικού με τον Ζουνίνιο, ο οποίος είναι γρήγορος. Παίζει σήμερα πίσω από τον Βάλντο, φάουλ από τον Χάμπερ. Διαμαρτύρεται ο Καναδός. Εδώ είναι, δανεικός από τον Απόλλωνα, θυμίζω, στην Αγία Νάπα. Χάτζαρος. Στόλερ. Έγινε το λάθος, πήραν οι γηπεδούχοι με τον Θεοδόρου. Παναγιώτοφ, ωραία πάσα, δυνατή για τον Μάρτσεφ, δεν θα προλάβει. Δύο Βούλγαροι πήγαν να συνδυαστούν εκεί, με τον Παναγιώτοφ να βγάζει την κάθετη για το συμπατριώτη του, τον Βεσελίν Μάρτσεφ, αλλά ο τελευταίος δεν θα προλάβει. Ήταν αρκετά δυνατή η πάσα που επιχείρησε ο Παναγιώτοφ. Ζουνίνιο, φάουλ από τον Φούσκο αυτή τη φορά. Συστάσεις από τον κύριο Τσαγκάρη. Πρώτη κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι είναι για τον Εμιλιάνο Φούσκο. Πάμε στον αγωνιστικό χώρο, στον Άρη Κυριάκου. Ναι, Άρη. Ναι, απλά να μεταφέρουμε κάποιες πρώτες οδηγίες από τους δύο τεχνικούς. Ο κύριος Μακρύδης, καταρχήν από τους φιλοξενούμενους, δεν είναι ευχαριστημένος στις πάσες όταν ο εθνικός πρέπει να βγει σε γρήγορες κόντρα επιθέσεις. Και φώναξε στον Ζουνίνιο να πετά πιο γρήγορα την μπάλα σε άμεσαν και Ντεμέλο κατά πρώτη στον λόγο. Και ακολούθως τον Πιτσέλη να βλέπει γήπεδο ώστε να μπορεί να δημιουργεί περισσότερες φάσεις για τον εθνικό. Όσον αφορά τον τεχνικό των γηπεδούχων, τον κύριο Κοσμά, φωνάζει συνεχώς τους αμυντικογενείς ποδοσφαιριστές του να κάνουν επιθετική άμυνα, δηλαδή να πιέζουν ψηλά τους παίχτες του εθνικού για να κλέβουν κάποιες μπάλες και με στόχο να γίνουν και αυτοί με τη σειρά τους επικίνδυνοι. Ένα σούτ εδώ χωρίς να απειλήσει ο εθνικός. Ναι, Άρη, για να ολοκληρώσουμε. Ναι, για να ολοκληρώσουμε αυτό. Νομίζω πως για να πηγαίνει η μπάλα σε Χάμπερ, Κολοκούδια και Μάρτσεφ πρέπει να γίνονται πιο επιθετικοί οι αμυντικοί της Αγίας Νάπας για να κλέβουν μπάλες κυρίως στον χώρο του κέντρου. Και σε κάποιες περιπτώσεις πρέπει να βγαίνουν και αμυντικοί, να εκμηδενίζεται ο κενός διάδρομος ανάμεσα σε άμυνα και κέντρο για να μπορέσει και η Αγία Νάπα να μην αφήνει επιλογές στους παίχτες του εθνικού. Η Αγία Νάπα που βγαίνει τώρα μπροστά με τον Παναγιώτοφ, κράτησε μπάλα παρά το μαρκάρισμα του Στόλερ. Χάμπερ ανάμεσα σε δύο, θέλει να περάσει ο Καναδός. Είναι out τελικά, αφού όντως η μπάλα βγήκε εκτός από τα πόδια του Χάμπερ. Απορριμμένος δείχνει ο Καναδός, αλλά δεν υπήρχε κάποιο φάουλ εκεί. Έσαν κοντά του δύο παίκτες του εθνικού, με αποτέλεσμα να βγει άμυνα υποπίεση. Ο Καναδός αναγκάστηκε να βγάλει την μπάλα εκτός, με τον Κουντούλ να ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια. Λίγο πριν πάμε για να συμπληρώσουμε το πρώτο δεκάλεπτο στο παιχνίδι. Είμαστε στο 1ο λεπτό, χωρίς γκολ, στο παραλίμνη Αγία Νάπα Εθνικός. Αναβάνω παιχνίδι το οποίο ολοκληρώνει το πρόγραμμα της 12ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος. Everton προσπάθησε να πάρει την κεφαλιά. Είναι κάτω ο αμυντικός του εθνικού. Αυτό έλειπε τώρα στον Απόστολο Μακρύδη. Να υπάρχει πρόβλημα και με τον Everton. Είπαμε, έχει βουνό πρόβλημα το εθνικός για το σημερινό παιχνίδι. Είναι κάτω και ο Everton, τον βλέπετε εδώ. Από την προηγούμενη προσπάθειά του να διεκδικήσει κεφαλιά στον αέρα απέναντι στον Βεσελίν Μάρτσεφ. Αν έχουμε το replay θα το δούμε σε πολύ λίγο. Φωνάζει το ιατρικό team του εθνικού μέσα ο κύριος Τσαγκάρης. Είναι και ο Πιντσέλη εκεί κοντά του. Φαίνεται ότι έχει πρόβλημα ο Everton πάντως. Και θα δούμε αν όντως προκύπτει κάτι το σοβαρό εδώ. Βλέπετε εκεί στο βάθος αριστερά πάτησε άτσαλα ο Everton. Πρέπει να έχει γυρίσει το πόδι του εκεί στο κατέβασμα, εκεί στην προσπάθεια που έκανε να πάρει κεφαλιά. Εκεί φαίνεται είναι το πρόβλημα. Αλλά να δούμε σε λίγο αν είναι κάτι σοβαρό ή αν μπορεί να συνεχίσει ο αμυντικός του εθνικού, που θα βγει για λίγο πάντως εκτός για να του παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες. Όλα αυτά σε μια μικρή διακοπή περίπου 1 λεπτού. Για να επαναρχίσει το παιχνίδι, μπάλα θα πάει στους παίκτες της Αγίας Νάπας που
Έβγαλαν την μπάλα εκτός. Με τον Πιντσέλη. Αυτό να κάνει τώρα. Άρη, ο Everton συνεχίζει, είναι εκεί κοντά σου. Δείχνει πως ξαναφορά κανονικά το παπούτσι του και δοκιμάζει για να συνεχίσει. Ναι. Η λογική λέει πως θα επιστρέψει, αν και κουτσένει μπροστά από τον τέταρτο τώρα. Περιμένουμε λίγο. Πάντως έχει πάρει θέση δίπλα από τον κύριο Μούσκο για να ξαναμπεί εκ νέου στο παιχνίδι. Σε πολύ λίγο. Ο Εθνικός παίζει προς το παρόν με 10. Περιμένει το νόημα του κύριου Τσαγκάριν για να ξαναμπεί ο Everton. Ψιάνος, Μάρτσεφ. Άμυνα που βγαίνει από τον Αμεσάν. Σε πλάγιο είναι για την Αγία Νάπα. Επιστρέφει τώρα και ο Everton. Ο Αμεσάν αυτός που πέταξε την μπάλα εκτός. Κολοκούδιας που έδωσε για τον Ψιάνο. Η σέντρα του Ελαδίτη καλή. Θα περάσει από όλους. Ευνηδιάστηκε ο Γάμπερ. Τρέχει ο Καναδός για να προλάβει τώρα πρώτου Ντεμέλο. Το γύρισμα κόρνερ πρώτο στο παιχνίδι για την Αγία Νάπα με τους λιγοστούς φίλους της ομάδας εδώ στην κεντρική κερκίδα του Τάσος Μάρκου να χειροκροτούν την προσπάθεια των παικτών του Γιώργου Κοσμά. Ένα κόρνερ με τον Παναγιώτοφ να πηγαίνει για να το εκτελέσει. Και αυτό γίνεται τώρα με αρκετό φάλτσο. Ζητούν παράβαση για ένα σπρώξιμο, μονομαχία εκεί του Τάλ περισσότερο θα έλεγα, με τον Μαρκόφσκι. Κάτω εδώ ο αμυντικός της Αγίας Νάπας βρέθηκε κάτω στη μονομαχία με τον Γκόρα Τάλ. Κοντά ο Τσαγκάρης έδειξε να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ο Ντεμέλο προσπάθησε να πάρει την κεφαλιά. Ο Βάλτο διορθώνω. Τώρα από τον Ντεμέλο για τον Χάτζαρο. Φούσκο. Ο Τάλ βγάζει άμυνα με την προβολή προ του Χάμπερ. Και ο Εθνικός θέλει να βγει μπροστά. Αμεσάν δεν κάνει το κοντρόλ και δεν θα το κάνει ούτε με τη δεύτερη προσπάθεια, με αποτέλεσμα το πλάγιο να είναι για την Αγία Νάπα. Εκεί είναι η μονομαχία του Τάλ, βλέπετε, μαζί με τον Μαρκόφσκι. Υπήρχε ένα σπρώξιμο στην αρχή από τον Μαρκόφσκι, συνέχεια από τον Τάλ. Έδειξε να συνεχιστεί ο Μάριος Τσαγκάρης στο παιχνίδι, ήταν κοντά στην φάση. Θυμίζω ότι ημερολογιακά έχουμε άλλες 2 αγωνιστικές στο πρωτάθλημα μέχρι να ολοκληρωθεί το 2014. Να δούμε εδώ τη φάση. Ωραίο το γύρισμα από τον Μάρτσεφ για τον Χάμπερ. Θα βγει ο Κουντούλ και θα μαζέψει. Η 13η αγωνιστική που είναι προγραμματισμένη για το τρίμηνο 13, 14 και 15 Δεκεμβρίου. Η Αγία Νάπα πάει Λευκοσία στο Μακάριο για να παίξει με την Δόξα. Ο Εθνικός επιστρέφει στο γήπεδό του, στο Δασάκι, για να αντιμετωπίσει την ΑΕΛ σε ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Και το άλλο θα είναι πολύ ενδιαφέρον, με δεδομένο ότι μιλάμε για ντέρμπι ουραγών, το Δόξα Αγία Νάπα. Από την άλλη, και στο τελευταίο παιχνίδι για το 2014, ο μεν Εθνικός θα πάει στην Λάρνακα, στο Αντώνης Παπαδόπουλος, για να παίξει με τον Οθέλο. Η ιδέα Αγία Νάπα παίζει εδώ στο Παραλίμνη με τον Απόλλωνα. Αυτά τα 2 παιχνίδια είναι το Σάββατο 20 Δεκεμβρίου. Δύο ομάδες που ποδαρικό το 2015 θα κάνει ο Μένε Εθνικός εντός με τη Νέα Σαλαμίνα. Σαββατοκύριακο 3-4 Ιανουαρίου αυτά τα παιχνίδια. Η ιδέα Αγία Νάπα στο ΓΑΣΥΠΗ με το ΑΠΟΕΛ. Αυτά είναι τα επόμενα παιχνίδια που έχουν οι 2 απόψινοί αντίπαλοι στο πρωτάθλημα. Τα 3 επόμενα παιχνίδια. Παναγιώτοφ, Φιλγκέιτ. Υπάρχει φάουλ από τον Χάτζαρο. Παναγιώτοφ το εκτέλεσε γρήγορα, αλλά σωστά φώναζε ο Τσαγκάρης να πάει μπάλα πίσω και να εκτελεστεί το φάουλ από το σημείο που έγινε. Εδώ είναι η φάση με Φιλγκέιτ και Χάτζαρο. Καθαρή φάση νομίζω από το απλωμένο πόδι του αμυντικού του Εθνικού, του Πέτρου Χάτζαρου. Παιχνίδι πάντως που δεν έχει καλό ρυθμό μέχρι στιγμής. Δεν έχουμε δει κάποια εκρηκτικότητα στο παιχνίδι από τις 2 ομάδες. Προσέχουν και οι 2 πάρα πολύ και τα νότα τους και προσπαθούν να μην κάνουν λάθη στη μεσαία γραμμή. Το φάουλ τώρα για την Αγία Νάπα με το Θεοδόρου. Για να δούμε. Θεοδόρου
Πάει απευθείας, ο Κουντούλ θα μαζέψει εύκολα. Και δίνει την μπάλα για τον Πιντσέλη, για να δούμε αν υπάρχουν προϋποθέσεις για τον εθνικό να βγει στην αντεπίθεση. Ο Πιντσέλη για τον Αμεσάν. Κοντά στη γραμμή του πλαγίου έγινε το λάθος ο Μάρτσεφ, ο Αμεσάν εκ νέου για τον Πιντσέλη. Περιμένει ο Στόλερ, τον είδε. Θέλει να αλλάξει παιχνίδι αυτός από την άλλη πλευρά. Η μπάλα πήγε με αρκετή δόση τύχης, αλλά έρχεται ο Φιλ Γκέιτ να διώξει τελικά πρώτου του Ήψον Ντεμέλο. Θεοδόρου. Παναγιώτοφ, περιμένει ο Μάρτσεφ. Έκανε το σούτ τελικά ο Βούλγαρος. Έβερτον. Αμεσάν. Έκανε το τακουνάκι. Ο Ψιάνος επίσης το ίδιο. Βρήκε όμως τον Παναγιώτοφ. Και έρχεται ο Πιντσέλη με δύναμη για να διώξει σε πλάγι out. Ψιάνος, ο οποίος ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια με αυτό το πλάγιο για την ομάδα της Αγίας Νάπας, η είναι πιο κοντά στα καρέ του εθνικού από το δεκάλεπτο και μετά. Τώρα βγαίνει σέντρα, κεφαλιά πρώτη από τον Τάλ. Ο Ντεμέλο, δυνατό σουτ με αρκετό φάλτσο. Χάμπερ έκανε το κοντρόλ, αλλά έδιωξε ο Έβερτον, βγάζει άμυνα. Βάλντο για τον Χάτζαρο, τρέχει να προλάβει. Δίνει με τη μία για τον Ζουνίνιο και τώρα τρέχει ο εθνικός να βγει μπροστά με Βάλντο, Ντεμέλο και τον Ζουνίνιο που έχει την μπάλα. Θέλει να αλλάξει στην άλλη πλευρά για τον Αμεσάν, βγάζει άμυνα ο Θεοδόρου. Επιμένουν οι του εθνικού, ωραία περνάει ο Πιντσέλη. Θα κάνει και το σουτ. Έβερτον, Στόλερ, πάλι ο Πιντσέλη. Παλιά, ωραία για τον Βάλντο μέσα στην περιοχή. Δεν θα δώσει πάσα για τον Ντεμέλο. Ο Αμεσάν. Άμυνα που βγαίνει πάντως από πλευράς γηπεδούχων. Βγαίνουν και στην αντεπίθεση με τον Μάρτσεφ. Άλλαξε ωραία πάσα ο Παναγιώτοφ. Ο Μάρτσεφ θέλει να μπει μέσα στην περιοχή. Βάζει στο σώμα του ο Ατάντα. Υπάρχει σφύριγμα, η μπάλα είναι για τους φιλοξενούμενους. Διαμαρτύρεται ο Βεσελίν Μάρτσεφ. Εδώ είναι η φάση. Βάζει το χέρι του Ατάντα. Εντύπωση αντικανονικά έτσι όπως μπήκε στην πορεία του Βούλγαρου. Αλλά που πάντως είναι για την ομάδα του εθνικού. Έβερτον. Βάλντο. Κοντά Ψιάνος. Σε πλάγιο για τον εθνικό, ο οποίος έχει αρκετή ώρα να κάνει κάποια καλή επίθεση έτσι ώστε να απειλήσει την εστία του Αθανασίου. Έχει πάντως παίχτες που μπορούν να βοηθήσουν επιθετικά την ομάδα του Απόστολου Μακρύδη, και ο Ντεμέλο και ο Ζουνίνιο και ο Βάλντο και ο Αμεσάν, αλλά και ο Πιντσέλη, ο οποίος είναι αρκετά επικίνδυνος αν βρεθεί σε θέση βολής εκτός περιοχής. Με τον Πιντσέλη να πηγαίνει για να εκτελέσει αυτό το πλάγιο εγκομίτης στον πάγκο του εθνικού μαζί με τον Απόστολο Μακρύδη. Πλάγιο που εκτελείται από τον Πιντσέλη. Αθανασίου θα μαζέψει ακριβώς στα χέρια του τερματοφύλακα της Αγίας Νάπας πήγε η μπάλα. Κεφαλιά από τον Μάρτσεφ. Στην άλλη πλευρά, εκεί όπου είναι ο Μπούνα Κουντούλ. Πάμε στον αγωνιστικό χώρο, στον Άρη Κυριάκου. Άρη, παίζουμε σχεδόν ένα 20 λεπτό. Δεν βλέπουμε καλό παιχνίδι προς το παρόν από τις δύο ομάδες. Προσέχουν πάρα πολύ και η ΜΕΝ και η ΔΕ. Δεν ξέρω τι λένε οι προπονητές. Να δούμε εδώ αν προλάβει. Όχι, δεν θα προλάβει ο Ντεμέλο. Πρόλαβε. Αν και είχαν εντύπωση ότι βγήκε η μπάλα εκτός. Περνάει ο Ντεμέλο μέσα στην περιοχή και είναι out τελικά. Από την πίεση χωρίς να υπάρχει κάτι. Θα ήθελα παρακαλώ να δούμε αν υπάρχει κάποιο replay, αν όντως η μπάλα βγήκε εκτός. Η εντύπωσή μου είναι ότι βγήκε εκτός, αλλά εντάξει, τώρα από εδώ που είμαστε, εδώ ίσως να φανεί. Όχι, η μπάλα έσκασε πάνω στην γραμμή. Σωστά έδειξε ο βοηθός να συνεχιστεί το παιχνίδι. Λοιπόν, Άρη, τι λένε οι δύο προπονητές για αυτή την εικόνα που παρουσιάζουν οι ομάδες τους μέχρι στιγμής? Λοιπόν, περισσότερο εκδηλωτικός είναι ο κύριος Κοσμά. Γι' αυτό και παρατηρείται από τον Θωμά Μούσκο αυτή την ώρα. Περισσότερο ζητά από τους ποδοσφαιριστές του συνέχεια πράγματα. Πάντως η Αγία Νάπα έχει μπει με περισσότερη όρεξη και ενέργεια στον αγωνιστικό χώρο. Από ένα σημείο και μετά είναι πιο κοντά στην περιοχή του Κουντούλα, αλλά χωρίς να απειλήσει. Έτσι δεν έχει κάνει καλή φάση. Απλά οι ποδοσφαιριστές της πάνε πρώτοι στις μπάλες και γι' αυτό το λόγο και ο Απόστολος Μακρύδης έχει παράπονα από τους δικούς του παίχτες. Ο τεχνικός του εθνικού, να δούμε εδώ την φάση για την Αγία Νάπα. Παλιά από τον Παναγιώτοφ στα χέρια του Κουντούλ. Ναι, Άρη. Παράπονα από τον Απόστολο Μακρύδη, γιατί ο εθνικός ακόμα δεν έχει βρει τον ρυθμό του στον αγωνιστικό χώρο. Και απογοήτευση στην προηγούμενη προσπάθεια από τον Ήψον, από τον Ντεμέλο, που δεν μπόρεσε
στην τελική του προσπάθεια να κάνει κάτι ορθολογικό από τους φιλοξενούμενους. Μάλιστα. Το θέμα είναι πως ο Εθνικός μέχρι στιγμής δεν έχει πατήματα ή δεν μπορεί να κυκλοφορήσει μπάλες όπως θα ήθελε και ο ίδιος του ο τεχνικός, και γι' αυτό τον λόγο ο κύριος Μακρύντης συνεχώς συνομιλεί με το τεχνικό επιτελείο της αχνιώτικης ομάδας προκειμένου να βρεθούν οι λύσεις και ο Εθνικός να έχει καλύτερη παρουσία στην συνέχεια. Πάντως και ο κύριος Κοσμά συνεχώς φωνάζει τους ποδοσφαιριστές του προκειμένου να τους κρατήσει σε εγρήγορση. Μάλιστα. Πάμε να δούμε αυτό το φάουλ για τον Εθνικό με τον Πιντσέλη να το εκτελεί. Χαμηλά και πάλι, όχι κάτι το ιδιαίτερο. Η μπάλα πάει πάντως εκ νέου στο Βραζιλιάνο, τον Εντουάρτο Πιντσέλη. Πίσω για τον Κουντούλ. Βαθιά μπαλιά, εκεί που προσπαθεί και παίρνει μια πρώτη κεφαλιά ο Αντωνίου. Θεοδόρου για τον Ψιάνο. Παναγιώτοφ για τον Μάρτσεφ, πάλι πρώτος ο Έβερτον, ο οποίος βρίσκεται σχεδόν πάντα σε καλύτερη θέση απέναντι στον Βούλγαρο, με αποτέλεσμα να προλαβαίνει τις πάσες στις μπαλιές που βγαίνουν από τη δεξιά πλευρά, εκεί που είναι ο Βεσελίν Μάρτσεφ. Ο Τάλ, όλα αυτά στα μετώπιστεν για την ομάδα της Άχνας. Με τον Στόλερ τώρα θέλουν να βγουν μπροστά οι φιλοξενούμενοι. Περιμένει ο Ζουνίνιο, κράτησε ο Στόλερ. Αμεσάν τώρα για τον Πιντσέλη. Πάσα για τον Έβερτον, πολύ δυνατή, πάλι λανθασμένη. Έχει φέρει αριστερά τον Ήψον ο κύριος Μακρύδης και έχει στείλει δεξιά τον Ζουνίνιο. Τουλάχιστον στις δύο τελευταίες προσπάθειες του Εθνικού για να βγει μπροστά ο Ζουνίνιο από θέση επιτελικού πήγε από τη δεξιά πλευρά. Παίρνει πάντως εκ νέου θέση στον άξονα ο Βραζιλιάνος. Ο Ατάντα θα διώξει με δύναμη, ο Βάλντο προσπάθησε, ο Αμεσάν, τώρα έρχεται ο Φιλγκέιτ για να απομακρύνει. Ζουνίνιο, Αμεσάν, αυτός που ήρθε στον άξονα, δεξιά ο Ζουνίνιο, αριστερά ο Ντεμέλο, σε μια εσωτερική αλλαγή για την ομάδα της Άχνας. Μαρκόφσκι, Φιλγκέιτ, Θεοδόρου για τον Αντωνίου. Πάλι ο Ζαχαρίας Θεοδόρου, χωρίς να βιάζονται οι γηπεδούχοι. Φούσκο, έγινε το λάθος, η μπάλα στον Πιντσέλη. Βάλντο, Πιντσέλη, θέλει να πιέσει ο Παναγιώτοφ, βγαίνει άμυνα, αφού η μπάλα πάει στον Ψιάνο. Χάμπερ γύρισε αρκετά πιο πίσω, Μάρτσεφ, πάλι ο Ψιάνος. Αγία Νάπα μετράει μία νίκη, 4 ισοπαλίες, 6 ήττες στο πρωτάθλημα, 13 γκολ υπέρ, 21 κατά, η χειρότερη άμυνα του πρωταθλήματος. Πάσα που βγαίνει για τον Κολοκούδια, θέλει να περάσει τον Στόλερ, χωρίς φάουλ εκεί, παίρνει μπαλά ο Ελβετός. Θεοδόρου, προβολή, έδωσε μπαλά για τον Αντωνίου. Μαρκόφσκι, ο Εθνικός. 3 νίκες, 3 ισοπαλίες και 5 ήττες μέχρι στιγμής στις 11 πρώτες αγωνιστικές. 10 γκολ έχει πετύχει η ομάδα της Άχνας, έχει δεχτεί 17. Αρκόφσκι για τον Φιλγκέιτ. Παναγιώτοφ. Αντωνίου βγάζει μια βαθιά μαλλιά ψάχνοντας τον Χάμπερ χωρίς να τα καταφέρει. Ζουνίνιο είναι γρήγορος, αλλά ο Εθνικός δεν έχει καταφέρει να εκμεταλλευτεί το προσόν της ταχύτητας. Και ο Ζουνίνιο και ο Ήψον Ντεμέλο και ο Άμεσαν θα έλεγα έχουν ταχύτητα, αλλά μέχρι τώρα δεν έχουν κάνει κάτι ώστε να το αξιοποιήσουν αυτό και να γίνουν απειλητικοί απέναντι στην Αγία Νάπα. Παναγιώτοφ δίνει αρκετές μάχες. Πιντσέλη έκανε το φάουλ τελικά. Εδώ είναι ο Εντουάρντο Πιντσέλη. Ο Στόλος Μακρύδης δεν έχει κάτσει τελεπτό στο τελευταίο κομμάτι του αγώνα, βλέποντας τους παίχτες του να κάνουν αρκετά λάθη στη μεσαία γραμμή. Τα φάουλ 3-5 μέχρι στιγμή στον αγώνα. Όλα αυτά και ενώ είμαστε στα μισά του πρώτου ημιχρόνου, στο 25. Ψιάνος, πάσα για τον Παναγιώτοφ. Χάμπερ, 1-2 δεν βγαίνει με τον Βούλγαρο. Έβερτον, ακριά ο Πιντσέλη. Ντεμέλο, πάλι ο Έβερτον, πάλι για τον Ντεμέλο. Αυτός θα δώσει στον
στον Ντεμέλο. Τώρα ήταν ο Βάλντο πριν, διορθώνω. Το φάουλ που έγινε πάνω στον Ίψον Ντεμέλο. Νάτος εδώ. Ένας εκ των Βραζιλιάνων του Εθνικού. Με τον Πιντσέλη. Εδώ είναι το φάουλ νωρίτερα από τον Θεοδόρου. Πάνω στον Ντεμέλο. Φάουλ που εκτελέστηκε γρήγορα. Πιντσέλη. Ατάντα. Αμεσάν. Ο Πιντσέλη. Και αυτός σε ένα ακόμα παιχνίδι δίνει πολλές μάχες. Everton θα περάσει. Υπάρχει φάουλ από τον αρχηγό της Αγίας Νάπας, τον Γιώργο Κολοκούδια. Θυμίζω μία κίτρινη κάρτα μέχρι στιγμής για τον Μιλιάνο Φούσκο όσον αφορά τα δεδομένα των καρτών από το τσεπάκι του κύριου Τσαγκάρη. Εδώ το φάουλ που έγινε από τον Κολοκούδια πάνω στον Everton. Πιντσέλη έχει πάρει λίγα μέτρα φόρα για αυτό το φάουλ. Ο Εθνικός φέρνει κόσμο μετά από αρκετή ώρα. Για να δούμε, τώρα εκτελεί ο Πιντσέλη, δυνατά ψηλά, κεφαλιά. Έξω, μεγάλη ευκαιρία με τον Γκόραταλ. Αυτή είναι η καλύτερη φάση μέχρι στιγμής στο παιχνίδι και είναι για τον Εθνικό. Στο φάουλ που εκτέλεσε ο Πιντσέλη, ο Γκόραταλ πετάγεται πιο ψηλά από όλους, ελάχιστα έξω από την εστία του Αθανασίου. Καταγράφουμε την πρώτη πολύ καλή στιγμή στο παιχνίδι. Είναι για τον Εθνικό. Βλέπετε πως λίγο έξω από την εστία πήγε η κεφαλιά του Γκόραταλ, πιο ψηλά, ανενόχλητος. Ο αμυντικός του Εθνικού πήρε την κεφαλιά, αλλά δεν κατάφερε να νικήσει το Γρηγόρη Αθανασίου. Ο Εθνικός γίνεται πάρα πολύ επικίνδυνος στο 27 με αυτή την φάση και την κεφαλιά του Γκόραταλ. Ζουνίνιο, για να δούμε αν θα αφυπνίσει τους παίκτες και των δύο ομάδων αυτή η ευκαιρία. Η Μένα για να απαντήσει ο δε Εθνικός για να δώσει συνέχεια σε καλές φάσεις κοντά στα καρέ του Αθανασίου. Θεοδόρου το 1-2 εκεί με τον Φούσκο. Θεοδόρου για τον Φιλγκέιτ. Χάμπερ. Πιέζει ο Στόλερ, βγαίνει άμυνα, ήρθε ο Βάλντο. Πιντσέλη. Ο Ντεμέλο τελικά τώρα έδωσε στον Πιντσέλη. Αμεσάν, Πιντσέλη, Everton. Ο Στόλερ. Χάτζαρος. Ζουνίνιο. Κάνει κίνηση. Αφήνει ο Αμεσάν για τον Πιντσέλη που έχει χώρο, αλλά είναι πολύ μακριά για να κάνει κάποιο σουτ. Θέλει να το επιχειρήσει ο Πιντσέλη. Για να δούμε. Όχι, αλλάζει παιχνίδι με τον Ζουνίνιο που είναι ξεμαρκάριστος. Πάει και ο Χάτζαρος για να τον βοηθήσει. Κάνει κίνηση. Θα πασάρει στον Χάτζαρο με τη μία η σέντρα χαμηλά. Αμεσάν. Ευκαιρία για τον Εθνικό. Το σουτ από τον Αμεσάν στην αγκαλιά του Αθανασίου. Προσπάθεια εδώ για τον Εθνικό στο 29 με το σούτ του Αμεσάν να καταλήγει στα χέρια του Ελαδίτη Πορτιέρο. Εδώ είναι η φάση με τη μία πρωτού προσγειωθεί η μπάλα. Δεν θα απειλήσει όμως τον Αθανασίου. Αγία Νάπα τώρα με κατοχή. Ο Χάμπερ για τον Αντωνίου και από εκεί στον Θεοδόρου. Έγινε το λάθος, βγαίνει ο άμυνα από τον Πιντσέλη. Βάλντο περνάει, υποπίεση. Άφησε ο Τσαγκάρης το παιχνίδι να συνεχιστεί. Δεν είδε κάποιο φάουλ εκεί. Κολοκούδιας. Πάτησε μπάλα, ωραία. Φούσκο. Περιμένει ο Χάμπερ, τον είδε. Παναγιώτοφ. Δεν φτάνει μπάλα στον Κολοκούδια. Τώρα το σούτ από τον Θεοδόρου έξω. Να ένα καλό σούτ από πλευράς Αγίας Νάπας με τον Ζαχαρία Θεοδόρου. Το καταγράφουμε στο 29 ακριβώς. Προσπάθεια εδώ από τις λίγες καλές που έχουμε δει στο παιχνίδι για τους γηπεδούχους. Εδώ το σούτ του Θεοδόρου έξω από την εστία του Μπούνα Κουντούλ. Η φάση αυτή πριν από δευτερόλεπτα για την Αγία Νάπα. Πάμε και πάλι στον αγωνιστικό χώρο, στον Άρη Κυριάκου. Καταγράψαμε δύο υποψίες φάσεων, ειδικά αυτή για την Αγία Νάπα. Καλύτερη για τον Εθνικό με την κεφαλιά του Τάλαρη στο 26 και στο 29, αλλά πάλι το παιχνίδι κινείται σε χαμηλούς ρυθμούς. Ναι, πάντως από τους φιλοξενούμενους φαίνεται να είναι πιο ευδιάθετοι οι παίχτες και να έχουν ανεβάσει κατά κάποιο τρόπο τον ρυθμό τους. Ακούστηκαν προηγουμένως κάποια χειροκροτήματα από τον πάγκο των φιλοξενουμένων και ο λόγος είναι πως από τη στιγμή που ο Ζουνίνιο πήγε δεξιά και ο Αμεσάν παίζει πιο κεντρικά, ο Εθνικός κρατά μπάλα στον χώρο του κέντρου.
Γι' αυτό το λόγο από τους φιλοξενούμενους θέλουν να συνεχίσει με την ίδια ένταση ρυθμού η ομάδα τους, προκειμένου να κάνουν περισσότερες ευκαιρίες στην τελική, καθώς μέχρι στιγμής δεν έχουν τροφοδοτηθεί Ντεμέλο και ο Βάλντο. Από τους γηπεδούχους ο κύριος Κοσμά συνεχώς φωνάζει κυρίως τους κεντρός ποδοσφαιριστές του, σε Ζαγαρία Θεοδόρου, σε Παναγιώτοφ, σε Φούσκο, να παίρνουν, να κρατούν μπάλες, ώστε να κάνει και η Αγία Νάπα το δικό της κομμάτι στο παιχνίδι, να μπορέσει και αυτή να βρει τον ρυθμό της και να επαναχτίσει μπάλες, ώστε να έρθει με τη σειρά της κοντά στον Κουντούλ. Για να δούμε πώς θα κυλήσει αυτό το τελευταίο τέταρτο στο πρώτο ημίχρονο. Παραμένει το 0-0. Αν πάρει κάποια ομάδα προβάδισμα, ενδεχομένως να το κρατήσει μέχρι το 45 λεπτό. Κατοχή στο 54% για την Αγία Νάπα, 46% για τον Εθνικό. Ένα φάουλ για την ομάδα της Αγίας Νάπας θα το κάνει ο Ντεμέλο πάνω στον Θεοδόρου. Φάουλ που εκτελέστηκε γρήγορα. Παναγιώτοφ που άφησε, δεν ακολουθεί ο Κολοκούδιας. Ο Τάλα απομακρύνει, Μάρτσεφ η κεφαλιά. Ψιάνος για τον Φούσκο, πάλι ο Ψιάνος. Κολοκούδιας τώρα κάνει ένα σουτ μακρινό, άστοχο όμως. Δεν απειλεί εδώ η Αγία Νάπα. Πολύ άστοχο το σουτ από τον κάπτεν, τον Γιώργο Κολοκούδια. Νάτος εδώ. Πρώτο σκόρερ της Αγίας Νάπας. Και ένας από τους πολύ καλούς Κύπριους επιθετικούς που έχουμε δει μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα, με τα 6 γκολ που έχει πετύχει. Η αντίδραση του Απόστολου Μακρύδη για το γεγονός περισσότερο ότι βρήκε αρκετό χώρο εκεί ο Κολοκούδιας για να κάνει το σουτ, αλλά χωρίς να απειλήσει πάντως την εστία της ομάδας του. Αμεσάν, Βάλντο, Πιντσέλι, ζητάει ο Ζουνίνιο, τον είδε, είναι ξεμαρκάριστος ο Βραζιλιάνος. Πάει τώρα κοντά το Φιλγκέιτ. Ζουνίνιο κάνει και τη σέντρα. Καλή ο Ψιάνος, μια πρώτη κεφαλιά. Πιντσέλι προσπάθησε. Ο Χάμπερ που έχει γυρίσει για να βοηθήσει πήρε μπάλα και παίρνει και το φάουλ από τον Εντουάρντο Πιντσέλι. Διαμαρτύρεται, αλλά έχω εντύπωση ότι φάουλ υπήρχε εκεί, τουλάχιστον από αυτό που φάνηκε από το σημείο που είμαστε εδώ. Να δούμε και το replay. Εδώ είναι. Ναι, τσίμπησε πόδι του Χάμπερ. Υπάρχει φάουλ του Πιντσέλι. Σωστά το σφυρίζει ο Μάριος Τσαγκάρης, ο οποίος δεν έχει κανένα πρόβλημα μέχρι στιγμής στο παιχνίδι του. Θυμίζω τελευταίο παιχνίδι για τον Μάριο Τσαγκάρη. Κρεμάει σφυρίχτρα από πολλά χρόνια στον χώρο της διαιτησίας. Προφανώς και ο ίδιος θα ακολουθήσει τον δρόμο που ακολουθούν άλλοι πρώην συναδελφοί του, δηλαδή ως παρατηρητής διαιτησίας. Δεν ξέρω αν έχει κάτι διαφορετικό ως σχέδιο για το άμεσο μέλλον ο Μάριος Τσαγκάρης. Ο Ατάντα έδιωξε. Πιντσέλι. Μάχες εκεί, κράτησε ισορροπία ο Πιντσέλι τελικά και την μπάλα ταυτόχρονα. Δεν μπόρεσε όμως να βγάλει για τον Ντεμέλο. Αγία Νάπα τώρα με κατοχή. Φούσκο. Χάμπερ με τη μία για τον Φιλγκέιτ. Ωραία, κατεβάζει ο Άγγλος. Κάνει και το γύρισμα. Η κόντρα, κόρνερ από το πόδι του Χάτζερο. Εδώ πήγε να βγει στην γρήγορη επίθεση Αγία Νάπα. Με τον Χάμπερ και τον Φιλγκέιτ. Ο τελευταίος έκανε το γύρισμα. Ήρθε ο Πέτρος Χάτζερος για να διώξει εν κινήσει σε κόρνερ. Εδώ είναι η φάση. Βλέπετε το Φιλγκέιτ. Κάνει με τη μία το γύρισμα και ο Χάτζερος σε κόρνερ. Δεύτερο στο παιχνίδι. Πάει πάλι ο Παναγιώτοφ και αντίδραση του Γιώργου Κοσμά για την προηγούμενη προσπάθεια των παικτών του. Παναγιώτοφ πάλι με φάλτσο. Κεφαλιά προς τα πίσω. Out. Δεν απειλείται εδώ η εστία του Μπούνα Κουντούλ. Κεφαλιά πήρε ο Κολοκούδιας. Εκτός ισορροπίας. Το αεράκι που φυσάει εδώ στην περιοχή του παραλιμνίου είναι με την Αγία Νάπα σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Είναι η φόρα του αέρα προς την πλευρά που αμήνεται ο Εθνικός. Πάντως είναι καλές οι καιρικές συνθήκες και καλή και θερμοκρασία γενικά. Κολοκούδιας προσπάθησε να γυρίσει. Έβερτον, Αμεσάν. Έγινε το λάθος, πήραν της Αγίας Νάπας με τον Παναγιώτοφ, ζητάει ο Κολοκούδιας. Μάρτσεφ έχει χορό, θα κάνει και το σουτ. Ο Κουντούλ, σπουδαία απόκρουση, διώχνει ο Ατάντα. Επιμένουν οι της Αγίας Νάπας. Νέο σουτ, την μπάλα έξω. Λίγο πάνω από την εστία, τα δύο σουτ από τους Βούλγαρους, τον Μάρτσεφ και τον Παναγιώτοφ, ξεσηκώνουν και τους φίλους της Αγίας Νάπας. Εδώ είναι η φάση, από το ξεκίνημά της η πάσα από τον Παναγιώτοφ για τον Μάρτσεφ. Αυτός βρίσκει χώρο για να κάνει ένα σουτ και δυσκολεύει τον Κουντούλ. Ο Ατάντα δεν θα διώξει με τον καλύτερο τρόπο και έρχεται ο Παναγιώτοφ για να στείλει την μπάλα ελάχιστα πάνω από την εστία του Κουντούλ. Διπλή, πολύ καλή στιγμή στο 35 με τους δύο Βούλγαρους
της Αγίας Νάπας, τον Παναγιώτοφ και τον Μάρτσεφ. Καλή στιγμή πάντως εδώ για τους γηπεδούχους. Εξού και αντίδραση στον πάγκο. Άρη, έβλεπα τον Γιώργο Κοσμά να βλέπει την ομάδα του και να φωνάζει, γιατί θα μπορούσε εδώ να σκοράρει η Αγία Νάπα, αν ήταν λίγο πιο τυχερή. Εντάξει, εγώ έβλεπα τον εξοργισμένο Απόστολο Μακρύδη. Φώναζε νωρίτερα για πιο απλό ποδόσφαιρο από τους ποδοσφαιριστές του και αυτοί κάναν λάθη στο κέντρο, με αποτέλεσμα σε δύο περιπτώσεις να χάσουν τις μπάλες και να βρεθεί η Αγία Νάπα κοντά στο 1-0. Και αυτό εξόργησε τον τεχνικό των φιλοξενουμένων, που θέλει πιο σίγουρες πάσες και καλύτερα τελειώματα από τους παίχτες του στην συνέχεια, κάτι που δεν έχει ο εθνικός μέχρι στιγμής. Όλα αυτά και ενώ θέλουμε λιγότερο από 10 λεπτά για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Η βαθιά παλιά που βγαίνει με τον Κουντούλ να μαζεύει προ του Τάλ και του Κολοκούδια. Με τον Μάρτσεφ εδώ η προηγούμενη φάση, το σουτ πάνω στον Κουντούλ και στη συνέχεια ο Παναγιώτοφ. Βλέπετε πώς αντιδρά ο Γιώργος Κοσμά για την διπλή καλή, πολύ καλή ευκαιρία που είχε η ομάδα του. Έβερτον. Πιντσέλη. Όσο πάντως παραμείνει αυτό το 0-0, αντιλαμβάνεται εύκολα κανείς ότι έχουμε πάρα πολύ δρόμο μπροστά μας. Πολύ λεπτές οι ισορροπίες στον αγώνα. Καμία ομάδα δεν μπορώ να πω ότι είναι καλύτερη στο παιχνίδι. Έχουν και οι δύο κάποια διαστήματα, αλλά χωρίς να έχουν κάνει τις τεράστιες ευκαιρίες. Καλύτερη στιγμή για τον εθνικό στο 26 με τον Γκορατάλ σε κοντινή κεφαλιά λίγο έξω από την εστία του Αθανασίου. Καλύτερη ευκαιρία για την Αγία Νάπα, η διπλή που είδαμε πριν από λίγο με Μάρτσεφ και Παναγιώτοφ. Ένα παιχνίδι το οποίο είναι πλέον στο 37ο λεπτό. Έβερτον. Πίεση εκεί ο Στόλερ. Βγαίνει, αποδίδει καρπούς η πίεση από πλευράς παικτών των γηπεδούχων και η αντίδραση του Απόστολου Μακρύδη, διότι είδε ότι ο παίκτης του καθυστέρησε πάρα πολύ να αποφασίσει τι θέλει να κάνει, είτε να διώξει είτε να δώσει κάποια πάσα, με αποτέλεσμα να παραχωρήσει ένα κόρνερ από πολύ μακριά, τρίτο στη βραδιά για την Αγία Νάπα. Κανένα κόρνερ μέχρι στιγμής ο εθνικός. Πάλι ο Παναγιώτοφ, χαμηλά αυτή τη φορά. Διώχνει ο Βάλντο. Ζουνίνιο έχασε την ισορροπία του. Φούσκο, Παναγιώτοφ που έχει χώρο. Η σέντρα από το Βούλγαρο εκ νέου χαμηλά. Νέο κόρνερ για τους γηπεδούχους που επιμένουν. Παναγιώτοφ που έδωσε γρήγορα την πάσα. Ο Φούσκο πάλι για τον Παναγιώτοφ. Θέλει να πλησιάσει τώρα κοντά στην περιοχή του Κουντούλ. Δυνατό σουτ. Η μπάλα, νέο κόρνερ. Τρίτο στη σειρά. Αυτή τη φορά το παραχωρεί ο Γκορατάλ. Με την Αγία Νάπα να έχει κατασκηνώσει εδώ και ένα δίλεπτο στα καρέ του εθνικού. Να ψάχνει το πρώτο γκολ στη βραδιά. Εδώ ο Παναγιώτοφ κάνει το δυνατό σουτ, ευελπισώντας σε κάποια καραμπόλα και προφανώς να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Η αντίδραση του Γιώργου Κοσμά, ο οποίος στην πρίζα παρακολουθεί το παιχνίδι, όπως και ο Απόστολος Μακρύδης. Έχουμε δει χαρακτηριστικές αντιδράσεις και από τους δύο προπονητές και λογικό είναι αυτό. Τώρα πάει στην άλλη πλευρά ο Θεοδόρου για να εκτελέσει αυτό το κόρνερ για την ομάδα της Αγίας Νάπας. Με φάλτσο αυτή τη φορά. Υπάρχει σφύριγμα για επιθετικό φάουλ, ήταν κάτω Ατάντα. Άτος εδώ. Συμφωνεί με το σφύριγμα του διαιτή, μάλιστα του δίνει και το χέρι. Εκεί, σωστά. Είναι τρικλοποδιά ουσιαστικά. Μπλέχτηκαν τα πόδια τους, αλλά η κίνηση έγινε από τον Κολοκούδια. Και σωστά σφυρίζει το επιθετικό φάουλ ο κύριος Τσαγκάρης. Πιάνος. Βάλντο, Ντεμέλο, διορθώνω, κάνει κίνηση ο Βραζιλιάνος. Ζουνίνιο. Τρέχει ο Χάτζαρος για να βοηθήσει. Έρχεται από την άλλη πλευρά όμως ο Ζουνίνιο. Κοντά ο Πιντσέλη. Μπάλα για τον Έβερτον. Τώρα ο Πιντσέλη. Ο εθνικός είναι τώρα αυτός που θέλει να βγει μπροστά. Με Πιντσέλη. Αμεσάν. Πασακοντινή. Ο Ντεμέλο. Έβερτον. Η σέντρα που βγαίνει περνάει από όλους. Ο Αμεσάν. Τώρα ο Ντεμέλο. Κακό σουτ χωρίς ισορροπία. Στραβοκλωτσιά περισσότερο από τον ύψον Ντεμέλο και ο εθνικός θα μπορούσε εδώ να γίνει πολύ πιο απειλητικός μέσα στην περιοχή. Ο Ντεμέλο χάνει ευκαιρία για να κάνει το 0-1. Κοιτάξτε εδώ, ο Έβερτον τη σέντρα. Διώχνουν οι γηπεδούχοι. Ο Αμεσάν και ο Ντεμέλο κλωτσάει κάτι μεταξύ αέρα
και Μπάλας για να την στείλει εκτός εστίας χωρίς να απειλήσει εν τέλει τον Αθανασίου. Φάση εδώ στο 40 ακριβώς. Περιμένουμε, έχει ακουστεί το σφύριγμα από τον Μάριο Τσαγκάρη για συστάσεις σε Κολοκούδια και Ατάντα. Την προηγούμενη φάση τα ψιλοείπαν οι δύο ποδοσφαιριστές. Θα δώσουν και τα χέρια. Λήξαν το όποιο συμβάν και όποια παρεξήγηση. Το παιχνίδι που θα συνεχιστεί εκ νέου. Με τον Αθανασίου να ετοιμάζει για να δώσει συνέχεια. Στα τελευταία 4 και κάτι λεπτά να δούμε αν θα υπάρχει κάποιο λεπτό καθυστερήσεων επιπλέον. Ίσως ένα λεπτό. Κεφαλιά από τον Αντωνίου. Αμεσάν, Ντεμέλο, Πιντσέλη. Όλες οι προσπάθειες του Εθνικού ξεκινούν από τα πόδια του Πιντσέλη. Αμεσάν, κάνει κίνηση ο Έβερτον, είναι γρήγορος, θα προλάβει. Βγάζει και την σέντρα στην άλλη πλευρά. Ο Βάλντο, ο Ντεμέλο. Και έχουμε τι τώρα. Να δούμε τι έχει δώσει τώρα ο Τσαγκάρης. Αν έχει δώσει κάρτα για θέατρο. Ναι, αυτό έχει δώσει στον Ήψον Ντεμέλο. Ήταν μία ανάσα από την φάση ο διεθνής ρέφερι και θα δώσει κίτρινη κάρτα για θέατρο στον Ήψον Ντεμέλο. Τώρα αυτό θα το δούμε στο replay. Ήταν κατηγορηματικός ο κύριος Τσαγκάρης. Αμέσως έβαλε το χέρι στην τσέπη για να βγάλει την κάρτα. Όχι, όχι, πέφτει μόνο στον Ντεμέλο. Τουλάχιστον από αυτό το replay αυτό φαίνεται. Δεν υπάρχει μαρκάρισμα. Να δούμε από άλλη κάμερα. Εδώ θα φανεί ακόμα καλύτερα. Πάει ο Ντεμέλο. Δεν ξέρω αν έχει πατήσει το πόδι του εκεί τώρα. Θα πρέπει να το ξαναδούμε. Με τον Φούσκο είναι η φάση. Όχι, όχι, όχι. Δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Δεν πάτησε καν, δεν ακούμπησε ο Φούσκο. Η αντίδραση του κύριου Μακρύδη. Ο Ήψον Ντεμέλο θα δει κίτρινη κάρτα. Δεύτερη στο παιχνίδι μετά από αυτή που αντίκρισε ο Φούσκο για την ομάδα της Αγίας Νάπας. Σωστός ο κύριος Τσαγκάρης εδώ. Στην πιο δύσκολη φάση που είχαμε μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. Μάρτσεφ. Φάουλ πάνω στο Βούλγαρο. Τον Πιντσέλη. Σφυρίζει ο κύριος Τσαγκάρης να πάει μπάλα πιο πίσω. Ήταν κάτω ούτως ή άλλως στον αγωνιστικό χώρο. Ο Βεσελίν Μάρτσεφ, να το εδώ, σηκώνεται. Ένα φάουλ το οποίο εκτελείται τώρα για την Αγία Νάπα. Μαρκόφσκι. Φιλγκέιτ. Χάμπερ. Πάλι ο Φιλγκέιτ. Δεν φτάνει μπάλα για τον Κολοκούδια. Βγάζει άμυνο Πιντσέλη που κάνει αρκετή δουλειά εκεί στα αμυντικά χαφ. Πολλή δουλειά θα έλεγα. Αμεσάν. Τρέχει τώρα ο Εθνικός. Κοντά Ντεμέλο, πιο δεξιά ο Βάλντο. Κρατάει ο Αμεσάν, έρχεται και ο Έβερτον για βοήθεια. Ντεμέλο. Χάμπερ τώρα για την Αγία Νάπα. Ωραία κάθεται ο Κολοκούδιας. Έκανε όμως λάθος ο αρχηγός της Αγίας Νάπας. Το πλάγιο είναι για τον Εθνικό. Κοιτάει και το ρολόι του ο Γιώργος Κοσμά, ο οποίος μάζεψε και την μπάλα. Έβερτον στο πλάγιο για τον Εθνικό, 1,5 λεπτό πριν το 45. Ντεμέλο, νέο πλάγιο για τους φιλοξενούμενους. Δυνατά εκτελεσμένο για τον Βάλντο, βγήκε στην πλάτη του Αντωνίου. Πιντσέλη, Έβερτον, και ο Παναγιώτοφ. Θα βγάλει άμυνα. Υπάρχει σφύριγμα για φάουλ πάνω στο Βουλγαρό. Βγήκε άμυνα τελικά από πλευράς Αγίας Νάπας. Ήρθε και το φάουλ στην εξέλιξη με τον Θεοδόρου να μένει εκεί κοντά στην μπάλα για να, να δώσει τώρα την κοντινή πάσα στον Παναγιώτοφ. Αντωνίου. Φιλγκέιτ. Μάλλον Μαρκόφσκι. Τώρα για το Φούσκο. Πιάνος. Κολοκούδιας. Βάζει έξυπνα το σώμα του Έβερτον για να βγάλει και την άμυνα. Άρα έχουμε χρόνο καθυστερήσεων. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Μάλιστα. Ένα λεπτό, μετράμε αντίστροφα σε πολύ λίγο. Φούσκο. Τώρα δείχνει το λεπτό των καθυστερήσεων. Ο τέταρτος, ο κύριος Μούσκος. Αναμενόμενος νομίζω ο χρόνος.
Πιάνος δεν περνά για τον Κολοκούδια. Άμυνα εκ νέου για τον Everton. Αμεσάν. Η Αγία Νάπα που είναι πιο επικίνδυνα από αριστερά όταν βγαίνει με τον Phil Gate, όταν φτάνει μπροστά, είτε με τον Χάμπερ, όταν και αυτός πήγε πιο αριστερά με τον Κολοκούδια να ανεβαίνει προς τον κορυφή της επίθεσης. Κάνει αρκετές αλλαγές πάντως εσωτερικές ο Γιώργος Κοσμά. Είδαμε τον Κολοκούδια να πηγαίνει πάλι από τη δεξιά πλευρά και τον Παναγιώτοφ να πηγαίνει στην κορυφή της επίθεσης κάποιες φορές, αλλά περισσότερο τον Μάρτσεφ, όπως και τώρα πάει να πιέσει τον Κουντούλ, μήπως και γίνει λάθος από τον τερματοφύλακα του Εθνικού. Γυρίζει τους παίχτες που παίζουν στην τριπλέτα, στην τετράδα ουσιαστικά μεσοεπιθετικά της Αγίας Νάπας και αλλάζοντας σχεδόν συνεχώς θέσεις ο τεχνικός των γηπεδούχων, χωρίς πάντως μέχρι τώρα να μπορέσει κάποιος από αυτούς να πετύχει ένα γκολ το οποίο ενδεχομένως να είναι χρυσό. Πάμε σε ένα παιχνίδι το οποίο έχει πολύ λεπτές ισορροπίες. Τελευταία φάση στο πρώτο ημίχρονο είναι αυτό το φάουλ για τον Εθνικό με τον Πιντσέλη και φέρνει όλο τον Εθνικό κάτω από τη σέντρα και κοντά στα καρέ του Αθανασίου. Έχουμε συμπληρώσει το λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Πιντσέλη τώρα εκτελεί δίνοντας ύψος στην μπάλα. Πάει ο Τάλ, προσπάθησε, τέλος του παιχνιδιού. Τι έχουμε τώρα? Κάποια παρεξήγηση εκεί με τον Γκόρα Τάλ. Και τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Σφυρίζει τώρα ο Μάριος Τσαγκάρης. Ο Γκόρα Τάλ είχε μια ψιλοπαρεξήγηση με τον Μαρκόφσκι. Όπως και να έχει, δεν υπάρχει κάποιο επεισόδιο. Οι παίκτες των δύο ομάδων αποχωρούν από το γήπεδο. Ένα πρώτο 45 λεπτό το οποίο το 0-0 όντως Μαρκόφσκι και Γκορατάλ στην εναέρια μονομαχία που είχαν, γι' αυτό και υπήρχε η παρεξήγηση. Προφανώς ο Τάλ χρησιμοποίησε και το χέρι του για να πάρει καλύτερη θέση, αν κρίνω και από αυτά που κάνουν ως κινήσεις οι δύο παίκτες. Λοιπόν, πρώτο 45 λεπτό. Απόλυτα δίκαιο το 0-0. Δεν είχαμε την κλασική ευκαιρία για κάποια από τις δύο ομάδες. Οι καλύτερες στιγμές για την ομάδα του Εθνικού με τον Τάλ και τον Ντεμέλο στο 26 και στο 40. Για την Αγία Νάπα η διπλή φάση στο 35 με Βαναγιώτοφ και ο Βάλτο κράτησε την ισορροπία του. Άμυνα που βγαίνει τελικά από τον Πιάνο. Συνεχώς που πήγε να γίνει επικίνδυνος με το καλημέρα στην επανάληψη. Χάτζαρος βγάζει την άμυνα. Μπαίνουν πιο φουριόζοι οι φιλοξενούμενοι και τρέχουν τώρα με το Ζουνίνιο. Κάνει κίνηση ο Βραζιλιάνο, Ζουνίνιο, η σέντρα δεν είναι καλή, απομακρύνουν οι της Αγίας Νάπας με τον Phil Gate. Everton. Ένα σουτ, τώρα σέντρα σουτ, η επιχείρηση ο Everton, μόνο αυτός ξέρει, πάντως η μπάλα πήγε πολύ μακριά από την εστία της Αγίας Νάπας. Πρώτο σουτ στο δεύτερο ημίχρονο, έχουμε συμπληρώσει ήδη ένα πρώτο λεπτό στην επανάληψη. Θα δούμε πώς θα κινηθεί στο αγωνιστικό κομμάτι και η γηπεδούχος ομάδα. Ποια θα είναι η πρώτη αλλαγή του κύριου Κοσμά. Μέχρι στιγμής έχουμε μόλις μία κίνηση και αυτή από πλευράς του Εθνικού. Θυμίζω βέβαια ότι στο αρχικό σχήμα και στο φύλλο αγώνος για την Αγία Νάπα ήταν δηλωμένος ο Σταύρος Σταθάκης, όμως προέκυψε πρόβλημα τραυματισμού για τον αμυντικό των γηπεδούχων, ένα πρόβλημα στη λεκάνη κατά τη διάρκεια της προθέρμανσης, με αποτέλεσμα πριν αρχίσει ο αγώνας, οπότε δεν λογίζεται ως αλλαγή, να πάρει τη θέση του τελικά στο αρχικό σχήμα ο Αντωνίου. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση, το σουτ πάνω στο πρόσωπο του Ζουνίνιο, σίγουρα έχει ζαλιστεί από κοντινή απόσταση από τον Phil Gate αυτό το σουτ, με αποτέλεσμα να βγει για λίγο εκτός ο παίκτης του Εθνικού υποβασταζόμενος, έτσι ώστε να συνέλθει και να μπει και πάλι στον αγώνα. Κάτω εδώ ο Ζουνίνιο. Λοιπόν, το παιχνίδι πάντως που συνεχίζεται με την Αγία Νάπα να έχει κατοχή. Μαρκόφσκι. Φούσκο. Phil Gate. Θέλει να αλλάξει μπαλιά, δεν θα τα καταφέρει με τον Χάμπερ. Ο Πιντσέλη πήρε τελικά μπάλα, δεν άφησε για τον Everton. Έγινε το λάθος, επιμένει ο Χάμπερ, κρατάει όμως ο Πιντσέλη. Πεισματάρης και βγάζει και μια μπαλιά με στόχο τον Αμεσάν. Τρέχει ο τελευταίος, έρχεται και ο Αντωνίου. Αμεσάν επιμένει, μπάλα για τον Πιάνο. Μάχες εκεί δυνατές ανάμεσα στους παίκτες των δύο ομάδων. Πιντσέλη δεν πήρε τελικά, ζητούν χέρι του Εθνικού στην προσπάθεια του Θεοδόρου. Πιάνος, οργανωμένα τώρα η Αγία Νάπα. Χάμπερ δεν μπορεί να κάνει το κοντρόλ.
Μπάλα για τον Εθνικό με τον Ζουνίνιο να έχει κατοχή, ο οποίος επέστρεψε στο παιχνίδι. Αμεσάν. Μπάλα που πάει για τον Χατζιβασίλη. Ανάμεσα σε δύο πέρασε ωραία ο Χατζιβασίλης. Ζουνίνιο κάνει και το σουτ. Η μπάλα στα χέρια του Αθανασίου. Παναγιώτοφ. Πήγε να γίνει το λάθος ο Πιντσέλη για τον Αμεσάν. Το γύρισμα, Βάλντο. Ωραία κίνηση από τον Βραζιλιάνο. Θέλει να ξεμπλοκαριστεί, διώχνει ο Μαρκόφσκι. Αν πέρναγε ο Βάλντο θα μπορούσε να γίνει πολύ επικίνδυνος απέναντι από τον Αθανασίου. Δεν τα καταφέρει όμως. Ο Τάλ που έδωσε ύψος στην μπάλα. Τρέχει ο Έβερτον εκεί, μπας και σώσει το πλάγιο χωρίς πάντως να τα καταφέρει. Το πλάγιο που είναι για την Αγία Νάπα. Εκτελεί γρήγορα ο Μάρτσεφ. Αντωνίου. Μαρκόφσκι. Φούσκο. Ψάχνει να βρει ξεμαρκάρει στο συμπαίκτη του. Η άμυνα που βγαίνει από τον Τάλ. Εκεί πάντως που είναι ο Αντωνίου. Μια δυνατή μπαλιά. Ο Μάρτσεφ ανάμεσα σε δύο, άμυνα που βγαίνει από τον Έβερτον. Πιντσέλη. Έχει καλύτερο ρυθμό το παιχνίδι σε αυτό το ξεκίνημα της επανάληψης σε σχέση με το τι είδαμε στο πρώτο ημίχρονο. Ζουνίνιο βρίσκει χώρο ο Βάλντο. Υπάρχει σφύριγμα του κύριου Τσαγκάρη, φάουλ που κάνει ο Ζαχαρίας Θεοδόρου πάνω στον επιθετικό του Εθνικού και κάρτα. Για να δούμε. Ο κύριος Τσαγκάρης απλά σφύριξε το φάουλ. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση, το φάουλ που γίνεται από τον Θεοδόρου στο Βάλντο. Χρησιμοποιεί το σπρέι και ο κύριος Τσαγκάρης. Θα περιμένει ο Εθνικός να σφυρίξει. Ο ρέφερι έδειξε χαρακτηριστικά την σφυρίχτρα έτσι ώστε να εκτελεστεί αυτό το φάουλ. Με τον Τάλ να είναι κοντά, τον Πιντσέλη να είναι κοντά. Πιντσέλη με το αριστερό μπορεί να απειλήσει. Είναι κοντά και ο Στόλερ. Για να δούμε. Φάση για τον Εθνικό στο 50 ακριβώς. 5 λεπτό στην επανάληψη. Γύρω στα 25 μέτρα αυτό το φάουλ. Ο Πιντσέλη πάνω στο τείχος. Ο Στόλερ άνοιξε περισσότερο. Κάνει ένα σουτ χωρίς ισορροπία. Πρώτο κόρνερ στο παιχνίδι για τον Εθνικό. Αυτό είναι το κέρδος για τους Αχνιώτες στην αναμέτρηση στο παιχνίδι μας, μάλλον εδώ και σε αυτή τη φάση. Από τη στιγμή που φάνηκε χαμένη η φάση, όμως ο Στόλερ πρόλαβε, έκανε το σουτ, βρήκε η μπάλα σε αμυντικούς της Αγίας Νάπας και το πρώτο κόρνερ στο παιχνίδι είναι γεγονός. Πάει ο Πιντσέλη για να το εκτελέσει. Ο Χαμπέρ. 5 κόρνερ έχει στο παιχνίδι η Αγία Νάπα. Ένα ο Εθνικός μόλις αυτό που κέρδισε τώρα. Και πάει ο Πιντσέλη για να το εκτελέσει. Και αυτό γίνεται. Θεοδόρου μια πρώτη κεφαλιά. Αφήνει ο Πιντσέλη η μπάλα εκτός σε πλάγιο. Δυνατά εκτελεσμένο από τον Πιντσέλη. Κεφαλιά από τον Αντωνίου. Ατάντα. Ζουνίνιο, οι κόντρες ευνοούνται του Εθνικού. Ο Έβερτον δεν μπόρεσε, έδιωξε ο Ψιάνος σε νέο πλάγιο. Μεταφέρεται τώρα το σκηνικό από την άλλη πλευρά του γηπέδου. Χάτζαρος. Τώρα αποφάσισε να εκτελέσει ψάχνοντας για τον Χατζιβασίλη. Δεν καταφέρει να τη στείλει την μπάλα εκεί. Στόλερ με κολοκούδια και Φούσκο τελικά. Πάσα για τον Χάμπερ, τρέχει ο Τάλ, θα βάλει το σώμα του απλά για να βγει η μπάλα εκτός. Είναι κάτω ο Πέτρος Χάτζαρος. Τον βλέπουμε εδώ από την προηγούμενη φάση. Και στην μονομαχία που είχε με τον Μιλιάνο Φούσκο. Σηκώθηκε πάντως ο αμυντικός του Εθνικού. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Το παιχνίδι που θα συνεχιστεί κανονικά. Στο 53 Άρη βλέπουμε τις δύο ομάδες να μπαίνουν. Δεν θα λέγαμε περισσότερη διάθεση, αλλά σίγουρα έχει καλύτερο ρυθμό το παιχνίδι σε αυτό το ξεκίνημα της επανάληψης.
και ίσως να έγκυται στο γεγονός ότι μπήκε πιο ρεξάτος ο Εθνικός. Ναι, με περισσότερη ενέργεια αυτή την φορά η ομάδα του Εθνικού σε σχέση με ό,τι είδαμε στο πρώτο ημίχρονο και αρκετά παράπονα τώρα από τους γηπεδούχους. Ναι, εδώ τώρα έκανε λάθος ο κύριος Τσαγκάρης, να το δω, κάνει και την κίνηση, παίρνει το λάθος πάνω και γυρίζει το σφύριγμα, διότι θεωρούσε ότι, νόμιζε ότι έπαιζε η Αγία Ανάπα μπάλα και βγήκε η μπάλα εκτός, ήταν όμως για τον Εθνικό το πλάγιο, οπότε σωστά άλλαξε την απόφαση του και έδωσε την μπάλα για τον Εθνικό. Ναι, Άρη. Ναι, αρκετά παράπονα από τον κύριο Κοσμά για αυτή την αντιμετώπιση στον χώρο του κέντρου από τους Βασίλ Παναγιώτοφ και Ζαχαρία Θεοδόρου. Λέει και στους δύο παίχτες χαρακτηριστικά ο τεχνικός της Αγίας Νάπας να ξαναβρούν τις θέσεις τους και να παίρνουν περισσότερες πρωτοβουλίες στον άξονα, να μην παίζουν με πλάτη τους γρήγορους παίχτες του Εθνικού, γιατί αυτό μπορεί να το πληρώσει η γηπεδούχος ομάδα. Στον αντίποδα νομίζω είναι τα καλύτερα τα δεδομένα όσον αφορά τα όσα βλέπει ο κύριος Μακρύδης. Να δούμε εδώ την προσπάθεια. Η Αγία Νάπα που βγαίνει στο προσκήνιο με προϋποθέσεις, με τον Μάρτσεφ, ο Χάμπερ, ευκαιρία έξω. Κλασική ευκαιρία στην κορυφαία φάση του αγώνα. Είναι για την Αγία Νάπα, δεν το πιστεύουν ότι έχει χάσει ο Καναδός πριν από δευτερόλεπτα. Η Αγία Νάπα χάνει τεράστια ευκαιρία με τον Χάμπερ μέσα στην περιοχή, ξεμαρκάριστος. Κοιτάξτε εδώ, η προσπάθεια από τον Μάρτσεφ εδώ είναι σε θέση offside πάντως. Ο Καναδός την ώρα που φεύγει μπάλα από τα πόδια, εδώ υπάρχει σοβαρό λάθος από τον βοηθό, τον κύριο Αντρέου. Και από εκεί και πέρα, ναι μεν η φάση εξελίχθηκε, δεν υπέδειξε offside ο κύριος Αντρέου. Αν γινόταν το γκολ, ο Εθνικός δικαιούται να έχει σοβαρά παράπονα. Εδώ υπάρχει, επαναλαμβάνω, σοβαρό λάθος από τον βοηθό, τον Αντρέα Αντρέου, αφού είναι σε θέση offside ο Καναδός. Δεν σηκώνει το σημαίακι, εξελίσσεται η φάση και χάνει τεράστια ευκαιρία ο Χάμπερ για την Αγία Νάπα. Στο 55. Αγία Νάπα η οποία φλέρταρε με τον γκολ, επαναλαμβάνω, παρά το λάθος του βοηθού. Εδώ θα μπορούσε να σκοράρει, όμως ο Χάμπερ έχασε την ευκαιρία και τώρα είναι ο Εθνικός που θέλει να βγει στο προσκήνιο με τον Ζουνίνιο να περνάει τον Φιλγκέιτ. Κάνει κίνηση ο Ζουνίνιο και το σουτ ο Αθανασίου. Εδώ, κοιτάξτε εδώ, ευχαριστώ και πάλι το σκηνοθέτη μας, ξαναδείχνει το replay, πόσο πιο μπροστά, πεντακάθαρα είναι μπροστά ο Χάμπερ. Αναβάνω σοβαρό το λάθος από τον βοηθό εδώ, που θα μπορούσε να στοιχήσει για τον Εθνικό. Ποιος τώρα βγαίνει μπροστά, αυτή τη φορά είναι σηκωμένο το σημειάκι του βοηθού. Απ' την άλλη πλευρά τώρα το Αριστίδη Χρήστου, διαμαρτύρεται το Χατζηβασίλης. Εδώ είναι πιο ωριακή η φάση, τουλάχιστον με το μάτι, αλλά πρέπει να δούμε και το replay. Δώστε μας λίγα δευτερόλεπτα. Εδώ, όχι, είναι πολύ ωριακή φάση. Είναι αυτό που λέμε καλύπτεται και δεν καλύπτεται. Η αντίδραση του Χατζηβασίλη. Πάντως μιλάμε για ωριακή φάση εδώ, δεν είναι καθαρή φάση όπως την προηγούμενη. Εδώ ήταν υπόδειξη από τον Αριστίδη Χρήστου. Κάρτα, η μπάλα για την Αγία Νάπα και η κάρτα είναι για τον Πέντρο Χάτζερο. Νάτος εδώ. Αυτή εδώ είναι η φάση, σωστό το σφύριγμα αλλά και η κάρτα κυρίως για την φιλοξενούμενη ομάδα. Νάτος ο Πέντρος Χάτζερος. Τρίτη κάρτα στο παιχνίδι. Λοιπόν, πάμε για το φάουλ αυτό για την Αγία Νάπα με τον Βασίλ Παναγιώτοφ. Πολύ πιο ενδιαφέρον στο δεύτερο ημίχρονο το παιχνίδι, αν μη τι άλλο. Μπάλα που παίρνει ύψος. Κεφαλιά μέσα στην περιοχή ο Μαρκόφσκι. Προσπάθησε ανάποδο ψαλίδι από τον Κολοκούδια. Δεν μπορεί ο Χάμπερ. Μπάλα είναι εκτός. Καλή στιγμή πάντως εδώ για την Αγία Νάπα με τον Κολοκούδια να είναι και πάλι ο πρωταγωνιστής. Εδώ είναι η προηγούμενη. Έχω την εντύπωση ότι δεν είναι σε θέση offside πάντως. Στη γραμμή του προσπαθούμε να δούμε, αντιλαμβάνεστε φίλες και φίλοι, την γραμμή στο χόρτο κάτω για να βγάλουμε συμπέρασμα, διότι είναι πολύ ωριακή φάση. Εδώ θα μπορούσε ο βοηθός να μην σηκώσει το σημαίακι, αλλά νομίζω δικαιολογείται και από το γεγονός ότι το σήκωσε. Απ' την άλλη είχαμε νωρίτερα σαφώς πολύ πιο σοβαρό λάθος από τον Αντρέα Αντρέου. Και αυτή είναι η προηγούμενη φάση με την προσπάθεια του Κολοκούδια να κάνει το ανάποδο ψαλίδι, χωρίς πάντως να τα καταφέρει, όπως θα ήθελε τουλάχιστον. Φάουλ από τον Everton πάνω στον Μάρτσεφ. Διαμαρτύρεται ο Βούλγαρος. Το βλέπετε εδώ κάτω. Λίγο πριν να συμπληρώσουμε μία ώρα αγώνα,
σε ένα ενδιαφέρον δεύτερο 45 λεπτό εδώ στο Παραλίμνη, στο 0-0 πάντα η Ανάπα και Εθνικός, με τις δύο ομάδες να παλεύουν και να ψάχνουν το γκολ που θα τους δώσει προβάδισμα, ενδεχομένως και το χρυσό γκολ, γιατί δεν ξέρω πόσα τέρματα μπορούμε να δούμε στο σημερινό παιχνίδι. Ατάντα μια πρώτη κεφαλιά. Θεοδόρου. Χάτζαρος. Είχε το Στόλερ. Ο Στόλερ ο οποίος απομάκρυνε. Πάει ο Ζουνίνιο κοντά. Χάμπερ. Κακό κοντρόλ. Πλάγιο για τον Εθνικό. Ατάντα. Πλάγιο που εκτελέστηκε γρήγορα. Θα διώξει. Χατζηβασίλης πολύ πιο μακριά. Παναγιώτοφ. Έγινε το λάθος από πλευράς Αγίας Νάπας. Και τρέχουν τώρα οι του Εθνικού. Χάτζαρος. Λάθος και από τον Εθνικό. Το σκηνικό που είδαμε στο πρώτο ημίχρονο με αρκετά λάθη και από τις δύο ομάδες στη μεσαία γραμμή επαναλαμβάνεται με διαφορά δευτερολέπτων και από τους μεν και από τους δε. Ο Κουντούλ. Παρκόσκι. Θεοδόρου. Παναγιώτοφ. Ατάντα. Ο Τάλμαλον υποπίεση. Ο Χάμπερ. Μάρτσεφ. Κάνει και το σουτ. Εύκολο Κουντούλ. Αλλαγή σε πολύ λίγο για τον Εθνικό με Πίντο Ντασίλβαρη. Ακριβώς. Και να δούμε ποια θα είναι η επιλογή αντικατάστασης από τους φιλοξενούμενους. Πάρθει κοντά στο κύριο ζωγράφος τώρα, ναι, για να δεις ποιος βγαίνει και θα μας πει σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα. Ο Άρης Κυριάκου. Άρη ποιος? Αμεσάν. Ο Αμεσάν, μάλιστα. Δεν νομίζω πάντως ήταν καλός ο Αμεσάν σήμερα. Κάποια τρεξίμαστα στο πρώτο ημίχρονο μέχρι εκεί. Και μια λαθασμένη επιλογή σε τελική προσπάθεια. Δεν μπόρεσε να γυρίσει στον Ντεμέλο από αριστερά. Σωστά, σωστά. Αυτά, οπότε νομίζω δικαιολογημένη αλλαγή από τον Απόστολο Μακρύδη. Λοιπόν, μπάλα που είναι για τον Εθνικό, ένα πλάγιο σαν φάουλ, σαν κόρνερ, όπως θέλετε πείτε το, από τα δυνατά χέρια του Εντουάρτο Πιντσέλη. Έχει πάρει και λίγα μέτρα φόρα. Και τώρα θα εκτελέσει αυτό το πλάγιο. Μπάλα μέσα στην περιοχή. Στα τυφλά προς τα πίσω. Μπερδεύτηκαν οι παίκτες του Εθνικού. Ο Τάλι κόντρες. Η μπάλα είναι κόρνερ. Out τελικά. Το έδωσε ο κύριος Τσαγκάρης. Συμφώνησε μαζί του και ο βοηθός, ο Αριστίδης Χρήστου. Λοιπόν, πάμε τώρα για την αλλαγή έξω. Αμεσάν. Μέσα ο Πίντο Ντασίλβα. Εδώ είναι. Δεύτερη αλλαγή για τον Απόστολο Μακρύδη. Να και ο Αμεσάν, ο οποίος αποχωρεί από την αναμέτρηση. Να δούμε αν θα φέρει κάποια εσωτερική αλλαγή, αν θα πάρει ακριβώς τη θέση του Αμεσάν στο παιχνίδι ο Ντασίλβα. Θυμίζω ότι μέχρι τώρα δεν έχει κάνει αλλαγή η Αγία Νάπα. Νεαρή. Ναι, θα γίνουν κάποιες εσωτερικές αλλαγές. Καταρχήν ο Ζουνίνιο πάει στο κέντρο. Άξονα πάλι. Ναι, στο κέντρο. Ναι. Θα παίξει ο Πίντο στην κορυφή της επίθεσης και δεξιά θα έρθει ο Γιάννης Χατζηβασίλης. Όπως δηλαδή και θα πάει ο Βάλντο αριστερά δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Ναι. Πάει ο Βάλντο αριστερά, οπότε έχουμε και εσωτερικές κινήσεις επιθετικά για την ομάδα της Άχνας. Προσπαθεί να κατέβει συνεχώς στην τράπουλα ο κύριος Μακρύδης όσον αφορά την επίθεσή του, αφού δεν έχει απειλήσει σίγουρα όπως θα ήθελε ο Κύπριος τεχνικός. Να δούμε αν αυτή η είσοδο στο παιχνίδι από τον Πίντο Ντασίλβα φέρει κάτι το διαφορετικό. Προς το παρόν η μπάλα είναι στην περιοχή του Εθνικού για τον Κουντούλ. Γενικά πάντως οι δύο τερματοφύλακες, και ο Αθανασίου και ο Κουντούλ, δεν έχουν περάσει ένα δύσκολο βράδυ. Λίγες οι καλές στιγμές για τις δύο ομάδες. Εξού και το 0-0, το οποίο σε αυτό το χρονικό σημείο συνεχίζει να κρίνεται απόλυτα δίκαιο ως αποτέλεσμα. Είμαστε στο 62 χρόνος πολλής, πάνω από μισή ώρα μαζί με τις καθυστερήσεις. Έχουμε δει πολλά σε αυτό εδώ το γήπεδο να συμβαίνουν, ειδικά στα τελευταία λεπτά. Θυμίζω πως έχασε βαθμούς η Αγία Νάπα όταν και έφερε ισοπαλία στο 90 κάτι απέναντι σε Δόξα και ΑΕΛ, ενώ προηγείται η ομάδα της Αγίας Νάπας. Παναγιώτοφ. Είναι οι γηπεδούχοι τώρα που θέλουν να βγουν μπροστά. Κοντοστέκεται ο Βούλγαρος.
Ψάχνει την κοντινή πάσα για τον Θεοδόρου. Αυτός αλλάζει, μια παλιά σέντρα, έψαξε να βρει τον Ψιάνο χωρίς επιτυχία, απευθείας εκτός. Σε μια ενδιαφέρουσα αγωνιστική όσον αφορά τα παιχνίδια που είχαμε το προηγούμενο τριήμερο, γιατί από Παρασκευή ξεκίνησε το πρόγραμμα με το ντέρμπι στο Αντώνης Παπαδόπουλος Ανόρθωση ΑΠΟΕΛ. Συνεχίστηκε το Σάββατο με 3 παιχνίδια και χτες με το Ερμής Δόξα. Κοιτάξτε εδώ νωρίτερα αντίδραση, χτυπιέται πραγματικά ο Απόστολος Μακρύδης. Πάμε στον Άρη Κυριάκου, ναι Άρη. Ναι, αυτό με το ανακάτεμα της τράπουλας που πες νωρίτερα είναι πολύ σωστό, Αλκή. Γιατί ξανά φώναξε τον Ζουνίνιο να έρθει δεξιά και να παίξει ο Χατζηβασίλης σαν δεύτερος επιθετικός, όπως μπήκε καταρχήν στο δεύτερο ημίχρονο ο Κύπριος. Για να δούμε εδώ την προσπάθεια του Εθνικού με τον Ζουνίνιο, ο Πίντο Ντα Σίλβα. Υποπίεση, άμυνα βγαίνει από πλευράς Αγίας Νάπας και κάνει και το φάουλ ο Πίντο στην εξέλιξη. Ένα φάουλ πάνω στο Θεοδόρου. Ναι, Άρη. Τον Γιάννη Χατζηβασίλη λέγαμε πως τον χρησιμοποιεί περισσότερο σαν δεύτερο φορ σήμερα ο κ. Μακρύδης. Τον έφερε στα εξτρέμ, όπου όσοι ήθιστε τον συνηθίσαμε και παλιότερα να αγωνίζεται εκεί ο Χατζηβασίλης. Σε Ομόνια Τρόμ, τον Γεροσκήπο, Άρη παλιότερα. Τον βλέπουμε τώρα περισσότερο κεντρικά. Θέλει να παίξει δίπλα στον Πίντο ο κ. Μακρύδης. Δεν ξέρω αν τον είδε παλιότερα και στις εθνικές ομάδες νεαρής ηλικίας τον εν λόγω ποδοσφαιριστή. Τον πιστεύει όμως, γι' αυτό τον λόγο θέλει να παίζει περισσότερο κοντά στον Πίντο. Όντως έτσι είναι, αυτή τη στιγμή είναι ακριβώς δίπλα στον Πίντο ο Χατζηβασίλης. Ναι, και πολλά παράπονα από τον κύριο Μακρύδη στις κάθετες μεταβάσεις από τους Στόλερ και ωραία εδώ προσπάθεια με τον Χάμπερ, το γύρισμα, ευκαιρία, ο Μάρτσεφ καθυστερεί πάρα πολύ. Σούτ ακόμα δεν έχει γίνει από πλευράς Αγίας Νάπας με τον Φούσκο, πάλι ο Μάρτσεφ, επιμένουν οι γηπεδούχοι. Το γύρισμα, ο Πιντσέλη τώρα θα απομακρύνει σε φάση διαρκείας, αλλά σούτ δεν είδαμε από πλευράς Αγίας Νάπας, και ενώ ο Βεσελίν Μάρτσεφ είχε χώρο και χρόνο να κάνει το σούτ απέναντι στον Κουντούλ και σε καλή θέση, μάλιστα αφού ήταν μέσα στην περιοχή. Κράτησαν πολύ φλιαροί από πλευράς Αγίας Νάπας στη συγκεκριμένη φάση, με αποτέλεσμα ο Πιντσέλη. Κοιτάξτε εδώ, ο Χάμπερ έκανε το γύρισμα και κοιτάξτε πόσο χρόνο τώρα θέλει εκεί. Ο Μάρτσεφ στριφογύρισε, έδωσε και για τον Φούσκο, ούτε εκεί βγήκε κάποιο σούτ και στο τέλος η άμυνα ήρθε ως φυσικό επακόλουθο από πλευράς Εθνικού, ο οποίος είναι στο προσκήνιο με τον Έβερτον. Πιντσέλη, Ατάντα, ο Στόλερ, ο Ατάντα και πάλι για τον Πιντσέλη. Δεν βρίσκει ξεμαρκάρει στο συμπαίκτη του. Στόλερ τώρα μαζί με τον Πράγκερ και τον Ντόμπερ. Ο Στόλερ συνθέτουν μια πολύ καλή τριάδα μεταγραφών που ήρθαν το φετινό καλοκαίρι για την ομάδα της Άχνας, ο οποίος εθνικός, θα μου επιτρέψετε να πω, έκανε μεταγραφές έκπληξη με βάση τα οικονομικά του δεδομένα. Έφερε πολύ καλούς ποδοσφαιριστές, και ο Ντόμπερ και ο Πράγκερ αλλά και ο Στόλερ. Πίντο, κάθετη δεν περνάει για τον Χατζηβασίλη, άμυνα από τον Μαρκόφσκι, πανταχού παρόν ο στόπερ της Αγίας Νάπας. Θεοδόρου, Φίλγκέιτ θέλει να περάσει από τον Στόλερ, δεν υπάρχει κάποιο φάουλ εκεί, είναι δίπλα ο Τσαγκάρης. Και ο Εθνικός τώρα προσπαθεί να δημιουργήσει προϋποθέσεις για αντεπίθεση με τον Πιντσέλη. Τρέχει ο Βάλντο, θέλει να αλλάξει αυτός παιχνίδι με τον Πίντο, άμυνα από τον Μαρκόφσκι, αρχικά η κεφαλιά απομάκρυνε. Φούσκο. Πάνω κάτω τώρα προσπαθούν να παίξουν την μπάλα οι δύο ομάδες. Χάμπερ, από ένα σημείο και μετά λογικά θα αρχίσει να μετράει και ο παράγοντας κούραση. Φούσκο, Θεοδόρου, Κολοκούδιας, Μάρτσεφ. Πίσω 5 παίχτες στη γραμμή της άμυνας για τον Εθνικό, έχουν επιστρέψει άπαντες. Παναγιώτοφ, το 1-2 δεν βγαίνει, ο Φούσκο πάντως πήρε εκ νέου μπάλα. Χάμπερ, Κολοκούδιας, θέλει να περάσει άμυνα ωραία από τον Ζουνίνιο, θα περάσει πολύ όμορφα από τον Φίλγκέιτ, κρατάει ο Ζουνίνιο και δίνει για τον Βάλντο. Συμπατριώτης του, τρέχει και ο Χατζηβασίλης κοντά, κάνει κίνηση ο Βάλντο για να ξεμαρκαριστεί ανάμεσα σε δύο, υπάρχει φάουλ και κάρτα για την ομάδα της Αγίας Νάπας. Το φάουλ για τον Εθνικό σε πολύ καλό σημείο. Ο Ζαχαρίας Θεοδόρου έχει πάρει την κίτρινη κάρτα, τέταρτη στο παιχνίδι.
δεύτερη για παίκτη της Αγίας Νάπας. Θεοδόρο που θα βοηθήσει υποτικά εκεί τον Βάλτο για να σηκωθεί. Σε αυτήν εδώ την φάση το φάουλ. Με τον Βάλτο να περνάει ωραία και όντως υπάρχει φάουλ από τον Θεοδόρου. Στον Άρη πάμε. Τι έχουμε, Άρη? Πρόβλημα χαμηλά στο αριστερό πόδι του Everton. Ο οποίος είχε χτυπήσει το νομίζω είναι στα αρχικά στάδια του αγώνα. Ναι. Οπότε δείχνει να έχει ξαναχτυπήσει στο ίδιο ακριβώς σημείο χαμηλά στο αριστερό πόδι. Θα περάσει ο Χριστοφή. Οπότε ο Χριστοφή θα πάει στην θέση του. Θα βγει ο Everton. Αναγκαστική αλλαγή, τρίτη και τελευταία στο παιχνίδι για τον Εθνικό, ο οποίος έχει ένα φάουλ σε πολύ καλό σημείο με τον Στόλερ και τον Πιντσέλη να είναι δίπλα από την μπάλα. Μάλλον ο Στόλερ με το δεξί, εκτός αν έχουν δουλέψει κάτι άλλο στις προπονήσεις οι παίκτες του Μακρύδη. Για να δούμε. Φάουλ σε πολύ καλό σημείο, λίγο πριν μπούμε στο τελευταίο 20 λεπτό. Στόλερ και Πιντσέλη. Θα γίνει αλλαγή τώρα, μάλιστα, θα γίνει τώρα η αλλαγή. Θα βγει εκτός ο Everton και θα περάσει το παιχνίδι ο Χριστόφορος Χριστοφή με το νούμερο 26, τρίτη και τελευταία αλλαγή για τον Εθνικό. Επαναλαμβάνω, αναγκαστική για την ομάδα της Άχνας αυτή τη φορά, αφού δεν μπορεί να συνεχίσει ο Everton στον αγώνα. Καμία κίνηση προς το παρόν από τον Γιώργο Κοσμά στην αναμέτρησή μας. Λοιπόν, ο Everton κουτσένοντας βγαίνει εκτός. Βλέπω ότι υπάρχει πρόβλημα στο αριστερό πόδι που το αποκόμισε ουσιαστικά από το πρώτο ημίχρονο και για το τελευταίο 20 λεπτό θα αναγκαστεί να δει το παιχνίδι από τον πάγκο. Λοιπόν, για να δούμε τώρα το φάουλ. Συστάσεις από τον Μάριο Τσαγκάρη. Τώρα σφυρίζει. Ο Πιντσέλη αφήνει για τον Στόλερ. Η μπάλα χαμηλά περνάει. Διώχνουν τώρα της Αγίας Νάπας. Ζουνίνιο, νέο σουτ. Το Αθανασίου πάρα πολύ δύσκολα. Τρομερό σουτ από τον Ζουνίνιο. Αναγκάζει τον Αθανασίου να πέσει και να διώξει σε κόρνερ τελικά. Σπουδαία στιγμή για τον Εθνικό στο 70. Το φάουλ εδώ από τον Στόλερ. Η βολίδα του Ζουνίνιο. Δύσκολη απόκριση από τον Αθανασίου. Πολύ καλή στιγμή για τον Εθνικό για το 0-1 με τον Βραζιλιάνο. Κόρνερ τώρα για την φιλοξενούμενη ομάδα. Δεύτερο στο παιχνίδι. Τώρα εκτελείται η μπάλα που παίρνει ύψος. Και παλιά προσπάθησε να πάρει ο Χατζηβασίλης. Ατάντα το γύρισμα σε ένα χώρο όπου είναι ο Στόλερ. Βαθιά μπαλιά που βγαίνει από τον Χάτζαρο. Κεφαλιά από τον Χριστοφή. Άρτια φυξής από τον πάγκο στην θέση του Everton. Ζουνίνιο. Νέο γέμισμα. Ο Αθανασίου σε ετοιμότητα θα μαζέψει αυτή τη φορά. Πολύ πιο εύκολα σε σχέση με την προηγούμενη προσπάθεια του Ζουνίνιο. Αυτήν εδώ. Βλέπετε με το αριστερό η βολίδα. Πολύ καλό σουτ και δύσκολη. Πολύ καλή απόκριση και από τον Γρηγόρη Αθανασίου. Πάμε στον Άρη Κυριάκου. Έχουμε... εδώ υπάρχει ένα φάουλ και κάρτα νωρίς στο παιχνίδι για τον Χριστοφή. Με τον μπήκε στον αγώνα. Ένα λεπτό μετά παίρνει σωστά την κίτρινη κάρτα από τον κύριο Τσαγκάρη. Χριστόφορος Χριστοφή, πρώτη κάρτα στο παιχνίδι και για τον ποδοσφαιριστή του Εθνικού. Εδώ πάσα του Χάμπερ. Το φάουλ από πίσω πάνω στον Βεσελίν Μάρτσεφ. Λοιπόν, θα δούμε αυτό το φάουλ και θα πάμε στον Άρη Κυριάκου για να μας ενημερώσει για δύο αλλαγές της Αγίας Νάπας. Θα κάνει διπλή αλλαγή ο Γιώργος Κοσμά. Προς το παρόν να δούμε το φάουλ με τον Φούσκο για τους γηπεδούχους. Μεταφέρεται τώρα το σκηνικό στα καρέ του Κουντούλ. Τώρα εκτελεί ο Φούσκο. Κεφαλιά πρώτη από τον Ατάντα που απομακρύνει. Σωτήρια θα έλεγα εκεί. Προτού κάνει κίνηση και πάρει την κεφαλιά ο Παναγιώτοφ. Ένα νέο γέμισμα. Χατζηβασίλης. Ζουνίνιο. Ψάχνει τον Πίντο. Τρέχει και ο Ψιάνος. Θα αναγκαστεί να γυρίσει για τον Αθανασίου. Παρακινδυνευμένα αφού έτρεξε ο Χατζηβασίλης. Διώχνει τελικά ο Ελαδίτης Πορτιέρο σε πλάγιο. Πάμε τώρα στον Άρη Κυριάκου για τις δύο αλλαγές της Αγίας Νάπας. Δεν ξέρω αν έχει ενημερωθεί Άρη και ποιοι βγαίνουν. Λοιπόν, ενημερωθήκαμε για τον έναν. Το δεύτερο ακόμα να τον δώσει ο κύριος Κοσμά. Αρέστηκε Ρόμιουλο Ντοσάντος θα εισέλθει στον αγωνιστικό χώρο. Ζαχαρίας Θεοδόρου είναι ο ένας από... Άρα θα μπει στη θέση του ο Αρέστη. Ναι. Στη θέση του Ζαχαρία Θεοδόρου. Και θα μπει και ο Ντοσάντος, ο Ρόμιουλο Ντοσάντος για να βγει ποιος. Θα ξέρουμε σε λίγο. Ακόμα δεν έχει δώσει το δεύτερο χαρτάκι. Να δούμε αυτό το πλάγιο με τον Πιντσέλη δυνατά εκτελεσμένο μέσα στην περιοχή της Αγίας Νάπας. Ο Μάρτσεφ μακριά, υπάρχει και σφύριγμα από τον κύριο Τσαγκάρη. Έχει τελειώσει η φάση. Υπάρχει
Έχεις κάτω της Αγίας Νάπας. Λοιπόν, περιμένουμε τις δύο αλλαγές. Πάει πρώτος πάντως ο Αρέστη. Αυτή είναι η προηγούμενη φάση. Χτύπησαν στο πρόσωπο μεταξύ τους με το πίσω μέρος του κεφαλιού. Βρήκε τον Ψιάνο ο Φιλγκέιτ. Έχει ζαλιστεί ο Ελλαδίτης. Το βλέπετε εδώ, είναι κοντά ο Σταθάκης. Αλλά φαίνεται ότι έχει πρόβλημα. Ελπίζω να μην υπάρχει κάποιο κάταγμα στο πρόσωπο. Βγήκε με δύναμη. Εδώ βλέπετε ο Φιλγκέιτ, άθελα του βέβαια. Βλέπετε πώς ζουν οι δύο προπονητές και αυτό το δεύτερο πολύ ενδιαφέρον πλέον ημίχρονο. Καμία σχέση με το πρώτο 45 λεπτό. Θα έχει αλλαγή πάντως η Αγία Νάπα. Άρη, δεν ξέρω αν είναι ο Μαρκόφσκι ή ο Ψιάνος, γιατί έχει εντύπωση ότι είναι ο Ψιάνος, αλλά νομίζω ότι δεν είναι αυτός τελικά. Δεν ξέρω αν έχεις δει εσύ, αν έχεις καλύτερο οπτικό πεδίο. Όχι, νομίζω είναι, όχι μόνο νομίζω, είμαι σίγουρος είναι ο Μαρκόφσκι. Γιατί ο Ψιάνος είναι όρθιος εκεί κοντά μαζί με τον Γιάννη Αντωνίου, οπότε είναι ο αμυντικός, ο κεντρικός αμυντικός της Αγίας Νάπας που έχει το πρόβλημα. Ναι, και γι' αυτό το λόγο Αλκή. Τώρα τον βλέπουμε έτσι καλύτερα, ναι, είναι όντως ο Μαρκόφσκι, ναι, Άρη. Ναι, γι' αυτό το λόγο ακυρώνει προς το παρόν τις αλλαγές. Πήρε πίσω την αλλαγή του Αρεστή. Ναι, γιατί έχει φορέσει τώρα την εμφάνισή του ο Ρόχα. Τώρα βλέπω και τον Ρόχας, ναι. Δεν υπάρχει άλλος. ο Μαρκόφσκι, ο οποίος κρατάει το πρόσωπό τιμή του. Επαναλαμβάνω, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο κάταγμα στο ρηνικό οστό, αλλά το σίγουρο είναι ότι θα βγει εκτός, δεν μπορεί να συνεχίσει. Ναι, και αυτό... ο αμυντικός της Αγίας Νάπας και θα μπει ο Ρόχας στη θέση του. Ναι, και αυτό που προκύπτει είναι πως υπάρχει και πρόβλημα στα κεντρικά μπακ, γιατί δεν υπάρχουν τα καθαρά κεντρικά μπακ τώρα στις αλλαγές που διαθέτει ο κ. Κοσμά. Έτσι ο Ρόχας λογικά θα εισέλθει στον αγωνιστικό χώρο και θα πάει σαν κεντρικό μπακ στην θέση του Μαρκόφσκι. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, το παιχνίδι που συνεχίζεται για λίγο με 10. Η Αγία Νάπα, θα μπει ο Ρόχας σε πολύ λίγο. Αναγκαστική αλλαγή λοιπόν και για τους γηπεδούχους μετά την αναγκαστική του Εθνικού νωρίτερα με Εύερτον και Χριστοφή. Με τον Γρηγόρη Αθανασίου να ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Ρόχας είναι ήδη έτοιμος εκεί δίπλα από τον τέταρτο, τον Θωμά Μούσκο, για να μπει στο παιχνίδι. Και θα δούμε ποια από τις άλλες δύο αλλαγές που ετοίμαζε νωρίτερα ο Γιώργος Κοσμά, δηλαδή τον Ρόμουλο Ντος Σάντος και τον Γιώργο Αρέστη, ποιος από τους δύο θα μπει στο παιχνίδι στην συνέχεια, εάν μπουν και οι δύο. Γιατί αλλαγή δεν έχει κάνει ακόμα η Αγία Νάπα. Ο εθνικός στο προσκήνιο με τον Βάλντο, πάτησε μπάλα, κάνει τώρα τη σέντρα, το γύρισμα του Ζουνίνιο. Εθνικός που επιμένει με τον Στόλερ. Χάτζαρος. Και ο Αρέστη επιστρέφει εκεί στο χώρο που γίνονται οι αλλαγές, άρα θα μπει και αυτό στο παιχνίδι. Θα βγει ο Θεοδόρου, Άρη. Αυτό είπε ο η σέντρα, ωραία, ο Βάλντο στην πλάτη της άμυνας, τελικά η μπάλα είναι εκτός. Λοιπόν, πάμε τώρα για τις αλλαγές. Θα μπει τελικά ο Αρέστης στη θέση του Ζαχαρία Θεοδόρου. Θα δούμε εδώ τη φάση. Εδώ υπάρχει χέρι του στο γύρισμα του Ζουνίνιο. Κοντά ο Τσαγκάρης, θα το δούμε σε πολύ λίγο. Θα δούμε τι ακριβώς και πόσο κοντά είναι το χέρι στο σώμα του παίχτη της Αγίας Νάπας. Λοιπόν, Ρόχας αναγκαστική αλλαγή στη θέση του Μαρκόφσκι. Μέσα και ο Αρέστης στην θέση του Ζαχαρία Θεοδόρου, ο οποίος είχε καλή παρουσία για ένα ακόμα παιχνίδι με την Αγία Νάπα. Δεν ήταν άσχημος ο δανεικός, εδώ είναι δανεικός από την ανόρθωση ο Θεοδόρου. Παίρνει σίγουρα υπερπολίτιμα λεπτά στα πόδια του όσον αφορά τις εμπειρίες του σε αυτό το πρωτάθλημα της πρώτης κατηγορίας. Λοιπόν, δύο αλλαγές για την Αγία Νάπα. Συνέχεια τώρα στο παιχνίδι από τον Αθανασίου. Τελευταία 15 λεπτά και κάτι με τις καθυστερήσεις. Φιλγκέιτ. Χάμπερ. Έχασε από τον Χάτζαρο. Χατζηβασίλης. Ψάχνει τον Βάλντο. Ο Ψιάνος στην άμυνα. Σε πρώτο χρόνο. Πιέζουν εκεί της Αγίας Νάπας. Παίρνει ο Πιντσέλη τελικά. Και βγάζει με τη μία για τον Βάλντο. Ευκαιρία για τον εθνικό. Ο Βάλντο από πλάγια θέση. Θα περάσει και... Για να δούμε τι δείχνει ο Τσαγκάρης, ο οποίος αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Διαμαρτύρονται του εθνικού. Διαμαρτύρονται και της Αγίας Νάπας για κάρτα. Ο Βάλντο, ο οποίος πετάχτηκε στην πλάτη της άμυνας. Θα πρέπει να το δούμε εδώ τώρα. Και ελπίζω ότι θα ξεκαθαρίσει το replay. Εδώ. Έχει πάρει πόδι. Έχει πάρει πόδι, τουλάχιστον από αυτό το replay εδώ φαίνεται. Εδώ ίσως να φανεί καλύτερα.
Από την πίσω κάμερα, όχι, υπάρχει πέναλτι εδώ. Εδώ παίρνει πόδι ο Αθανασίου του Βάλντο. Δεν είναι φάση χωρίς επαφή. Αυτό που θα παρακαλέσω όμως να δούμε είναι αν υπάρχει offside στο ξεκίνημα της φάσης. Γιατί φεύγει εδώ, παίρνει, βρίσκει πόδι του Βάλντο Αθανασίου. Εάν δεν υπήρχε offside και από τη στιγμή που συνεχίστηκε η φάση υπάρχει πέναλτι. Λοιπόν, εδώ, όχι, είναι καλυμμένος. Φεύγει από κανονική θέση ο Βάλντο. Εδώ τώρα είναι η σειρά του εθνικού να διαμαρτύρεται. Και δικαιολογημένα φαίνεται ότι ο Αθανασίου ακουμπάει, βρίσκει με το πόδι του τον επιθετικό της ομάδας Άχμας. Φάση που θα συζητηθεί σίγουρα στο 78. Παιχνίδι πλέον στο πριν μπούμε στο τελευταίο δεκάλεπτο, στην κόψη του ξηραφιού και για τις δύο ομάδες που ψάχνουν το πολυπόθητο τρίποντο της νίκης. Αν και δεν μας βοηθάει το δοκάρι, βλέπετε ότι εκεί στο ξεκίνημα, όχι στο προηγούμενο κλικ, φάνηκε ότι τσιμπάει η μπάλα εδώ να φανεί καλύτερα. Παίρνει μάλλον το πόδι, όχι, εδώ δεν φαίνεται καθόλου. Αλλά η κίνηση και μόνο του ποδιού του Αθανασίου δείχνει ότι έχει βρει πάνω στο πόδι του Βάλντο. Ένα δυνατό σούτ από τον Ζουνίνιο, εύκολα αυτή τη φορά, δηλαδή της Πορτιέρο. Μάρτσεφ, ο Τάλ άνοιξε περισσότερο την μπάλα, πλάγιο για τους γηπεδούχους, οι οποίοι τώρα θέλουν αυτοί με τη σειρά τους να βγουν στο προσκήνιο. Πιντσέλη, Αρέστη, ξεκούραστος, μπήκε πριν από λίγο στο παιχνίδι. Φούσκο, Μάρτσεφ, πέρασε ο Βούλγαρος. Κάνει και το γύρισμα. Το σούτ από τον Φούσκο Ατάντα διώχνει. Παναγιώτοφ, επιμένει Αγιάνναπα. Χάμπερ, Παναγιώτοφ. Ο Κολοκούδιας ψάχνει να βρει τον Καναδό. Η κεφαλιά του Ατάντα. Ο Τάλ θα αφήσει για τον Κουντούλ. Αυτή είναι νωρίτερα φάση με γύρισμα. Όχι, όχι, είναι στο στήθος εδώ. Ευχαριστώ πολύ τα παιδιά στο Βαν, διότι είπαμε νωρίτερα ότι υπάρχει υποψία για χέρι. Εδώ το γύρισμα του Ζουνίνιο, η μπάλα πάνω στο σώμα του αμυντικού της Αγίας Νάπας. Ευχαριστώ πολύ τα παιδιά για την βοήθειά τους σε μια φάση όπου μπορούσαν να αμφισβητούμε, να ξεκαθαρίζει απόλυτα με το replay. Πίντο Ντα Σίλβα άνοιξε περισσότερο από ό,τι έπρεπε την μπάλα. Ο Ρόχας, Φιλγκέιτ, Παναγιώτοφ. Τελειώνει ο χρόνος και οι δύο ομάδες εντείνουν τις προσπάθειές τους για κάποιο γκολ. Μάρτσεφ, παίζεται λέει ο Τσαγκάρης. Εδώ υπάρχει προβολή επικίνδυνη από τον Φιλγκέιτ που θα πάρει και την κάρτα. Κάρτα και στον Μάικ Φιλγκέιτ για αυτήν εδώ την φάση. Αρχικά δεν υπήρχε φάουλ. Δεν υπήρχε φάουλ πάνω στον Μάρτσεφ από τον Χάτζαρο και στη συνέχεια πάει με δύναμη άτσαλα ο Φιλγκέιτ για να κάνει το φάουλ και να πάρει και την κίτρινη κάρτα, το φάουλ πάνω στον Πίντο Ντα Σίλβα. Ατάντα, Ζουνίνιο, από τους καλύτερους για τον εθνικό στο δεύτερο ημίχρονο, με πολλή διάθεση στο παιχνίδι του. Πιντσέλη, πάλι ο Ζουνίνιο για τον Ατάντα. Άρη τελευταίο δεκάλεπτο, τι λένε οι δύο τεχνικοί, οι οποίοι έχουν προσφέρει έτσι μερικά πολύ ενδιαφέροντα highlight όσον αφορά τις αντιδράσεις τους μέχρι στιγμής στον αγώνα. Να δούμε εδώ τη φάση με τον Ντα Σίλβα. Υπάρχει φάουλ για τον εθνικό. Μάλιστα σε πολύ καλό σημείο. Μία ανάσα από την μεγάλη περιοχή με τον Αντωνίου να κάνει το φάουλ. Να διαμαρτύρεται και ο αμυντικός των γηπεδούχων. Να δούμε εδώ η φάση. Ο Ψιάνος. Στον Ψιάνο πρέπει να έχει χρεωθεί. Ναι, στον Ψιάνο. Γιατί ο Αντωνίου ήταν πιο μπροστά. Σε σπρώξιμο θεωρεί το απλωμένο χέρι του Ψιάνου πάνω στον Πίντο Ντα Σίλβα είναι αντικανονικό. Αυτό δίνει ως φάουλ ο κύριος Τσαγκάρης. Και αναγκάζει τώρα την Αγία Νάπα να φέρει όλο τον κόσμο μέσα στα καρέ του Αθανασίου. Και τον εθνικό να απειλεί από πάρα πολύ καλό σημείο. Το έκανε και νωρίτερα σε φάουλ εκεί ο εθνικός. Πάλι με τον Στόλερ και τον Πιντσέλη χωρίς να απειλήσει.
Και να δούμε αν σταθούν πιο τυχεροί αυτή τη φορά οι παίκτες του Απόστολου Μακρύδη. Βλέπετε εκεί σε πάρα πολύ καλό σημείο Στόλερ και Πιντσέλη. Ο Πιντσέλη αυτή τη φορά πάει απευθείας λίγο πάνω από την εστία του Αθανασίου. Ούτε τώρα μπορεί ο Εθνικός να εκμεταλλευτεί ένα φάουλ σε πολύ καλό σημείο. Όλα αυτά στο 83. Λοιπόν, Άρη, τι λένε οι δύο τεχνικοί σε αυτά τα τελευταία κομμάτια του αγώνα, βλέποντας και τον Απόστολο Μακρύδη? Λοιπόν, περισσότερο και απλότερο παιχνίδι ζητούν και οι δύο τεχνικοί. Καταρχήν από τους γηπεδούχους θέλει ψυχραιμία ο κύριος Κοσμάς στις μεταβάσεις, ώστε να βγει με τη σειρά της μπροστά. Το τελευταίο διάστημα έχει υποτονίσει κάπως ο ρυθμός των γηπεδούχων. Η Αγία Νάπα τώρα που θέλει να βγει μπροστά με τον Κολοκούδια, βγάζει τη σέντρα, ο Χάτζαρος, παραλίγο το λάθος και η μπάλα είναι κόρνερ. Εδώ παραλίγο να γίνει ζημιά από το λάθος του Πέτρου Χάτζαρου, τελικά η μπάλα λίγο έξω από την εστία του Κουντούλ σε κόρνερ για την Αγία Νάπα. Από το πουθενά δημιουργούν φάση οι γηπεδούχοι και φέρνουν κόσμο στα καρέ του τερματοφύλακα του Εθνικού με κοντινή εκτέλεση. Το κόρνερ, ο Φούσκο τη σέντρα. Καλή στιγμή, κεφαλιά από τον Ρόχας έξω. Ναι, Άρη, για να ολοκληρώσεις. Ναι, και περισσότερες επιλογές με κίνηση χωρίς μπάλα ζητά ο Απόστολος Μακρύδης, ώστε ο Εθνικός να βγαίνει ταχύτατα στην επίθεση. Κορατάλ που είναι κάτω θα σηκωθεί, δεν είναι κάτι το σοβαρό από την διεκδίκηση νωρίτερα της φάσης με τον Ρόχας. Η Αγία Νάπα, η οποία θα έχει και τρίτη αλλαγή. Είναι έτοιμος ο παίκτης εκεί, έτσι? Ναι, ο Ρόμιλο Ντοσάντος. Ο Ντοσάντος, που... ο οποίος ήταν από πριν να μπει, ναι, αλλά καθυστέρησε λίγο ο κύριος Κοσμά. Καθυστέρησε λόγω της αποχώρησης του Μαρκόφσκι. Οπότε διαφοροποιηθήκαν λίγο τα πλάνα των γηπεδουχών. Πλάγιο για την ομάδα του Εθνικού. Η αλλαγή σε πολύ λίγο, όταν πάει κοντά στον τέταρτο ο Ντοσάντος. Λοιπόν, το πλάγιο με τον Χάτζαρο. Αρέστη μακριά, ψάχνοντας τον Κολοκούδια, υποπίεση αυτός από τον Τάλ. Θέλει να περάσει χωρίς να τα καταφέρει. Πλάγιο είναι για τον Εθνικό. Ο Χάτζαρος θα το εκτελέσει. Ωραία, παίρνει μπάλα ο Παναγιώτοφ. Κολοκούδιας. Η πάσα δεν περνάει για τον επερχόμενο Χάμπερ. Εδώ θα μπορούσε να βγει σπουδαία ευκαιρία για την Αγία Νάπα, αφού ο Χάμπερ έβγαινε απέναντι από τον Κουντούλ. Δεν πέρασε όμως η μπαλιά. Η πάσα που επιχείρησε ο Κολοκούδιας έδωσε ύψος. Προσπάθησε να την περάσει πάνω από το κεφάλι του Ατάντα. Πιάνος. Η σέντρα. Ο Κολοκούδιας, ο Τάλ προς τα πίσω στα τυφλά. Πλάγιο είναι για την Αγία Νάπα. Με τον Μάρτσεφ να πηγαίνει για να το εκτελέσει. Όχι, θα αφήσει τελικά. Για τον Φιλ Γκέιτ. Φούσκο, υποπίεση, χωρίς φάουλ παίρνει του Εθνικού. Πίντο Ντα Σίλβα, Ζουνίνιο. Κρατάει μπάλα αυτός. Ψάχνει όμως τώρα βοήθεια και την βλέπει στο πρόσωπο του Βάλντο. Πιντσέλη. Στόλερ. Ζουνίνιο. Χάτζαρος. 4 λεπτά ακόμα για το 90. Χατζηβασίλης κράτησε μπάλα, δεν βγήκε εκτός. Και στην εξέλιξη έχουμε πλάγιο για την ομάδα της Αγίας Νάπας. Απογοητευμένος ο Απόστολος Μακρύδης, βλέποντας την κίνησή του χαρακτηριστικά. Δεν είδε την ομάδα του εδώ να βγάζει κάποια επίθεση, κάποια σέντρα, εν πάση περιπτώσει, είτε με Χάτζαρο είτε με Χατζηβασίλη. Χατζηβασίλης που προσπάθησε εκ νέου, αλλά είναι για τον Εθνικό αυτή τη φορά. Αλλαγή ακόμα δεν έχει πάρει εντολή ο κύριος Μούσκος. Άρη, τώρα θα γίνει αλλαγή. Ποιος βγαίνει? Ποιος θα βγει τελικά, είδαμε? Αν είδα καλά, ο Κολοκούδιας. Μάλιστα. Θα περιμένουμε σε πολύ λίγο. Πιντσέλη. Ατάντα. Δυνατό, μακρινό σου του Αθανασίου σε ετοιμότητα, εύκολα και τα δεδομένα. Για έναν πολύ καλό τερματοφύλακα, το έχω ξαναπεί και άλλες φορές όταν βρέθηκα σε αυτό το σημείο εδώ για να σχολιάσω και να κάνουμε περιγραφή μαζί με τον Άρη
σε παιχνίδια της Αγίας Νάπας, παρά το γεγονός ότι η άμυνα της έχει δεχτεί 21 γκολ. Εν τούτης θα μπορούσε να έχει δεχτεί πολλά περισσότερα αν δεν ήταν ο Αθανασίου κάτω από τα δοκάρια. Κορυφαίος της Αγίας Νάπας σε κάποια παιχνίδια από τα φετινά στο πρωτάθλημα. Αρέστη, έκανε ένα γύρισμα ο Πιντσέλη, πάλι ο Αρέστη. Υποπίεση από τον Χατζηβασίλη, σηκωμένο το σημαίακι του βοηθού αφήνει ο Τσαγκάρης και ο Μάρτσεφ άνοιξε περισσότερο από ό,τι έπρεπε, με αποτέλεσμα ο Τάλ να παραχωρήσει το play out. Πάμε τώρα για την αλλαγή. Θα βγει εκτός όντως ο Γιώργος Κολοκούδιας για να περάσει ο Ρόμουλο Ντοσάντος στον αγώνα. Στην τρίτη και τελευταία αλλαγή στο παιχνίδι για τον Γιώργο Κοσμά. Ο Κολοκούδιας προσπάθησε σε κάποιες φάσεις, δεν ήταν στις καλές βραδιές του όπως σε κάποια από τα προηγούμενα παιχνίδια. Πάει το περιβραχιόνιο στον Phil Gate και βγαίνει εκτός ο κάπτεν της Αγίας Νάπας. Ντοσάντος στην πρώτη επαφή με την μπάλα, έγινε το λάθος. Σφύριγμα για φάουλ του Αρέστη πάνω στον Ντασίλβα. Στόλερ, κοντινή πάσα, ο Πιντσέλη, ο Χάτζαρος. Ένα λεπτό πριν το 90, να δούμε και τις καθυστέρησεις, ένα τρίλεπτο λογικά. Δεν ξέρω αν θα έχουμε κάτι περισσότερο. Δεν είχαμε κάτι το ιδιαίτερο καθυστέρηση σε αυτό το δεύτερο 45 λεπτό. Σε ένα σαφώς καλύτερο δεύτερο ημίχρονο. Το πρώτο μέρος ήταν πολύ μέτριο και για τις δύο ομάδες. Στο δεύτερο προσπάθησαν να απειλήσουν, αν μη τι άλλο περισσότερο. Είχαμε δύο φάσεις που θα συζητηθούν. Μία για την κάθε ομάδα. Ντοσάντος, Φουσκό για τον Phil Gate. Χάμπερ. Εδώ επικίνδυνη προβολή του Ατάντα και φάουλ και κάρτα λογικά. Όντως έτσι είναι. Μία ακόμα κάρτα στο παιχνίδι για τον Ατάντα αυτή τη φορά. Στην επικίνδυνη προβολή που έκανε, 7η κάρτα στο παιχνίδι. Άτος ο Ατάντα. 3 λεπτά ο επιπλέον χρόνος. Θα δούμε σε λίγο και τον τέταρτο, τον κύριο Μούσκο, να δείχνει τον επιπλέον χρόνο των καθυστερήσεων. Λοιπόν, το 90 λεπτό έχει συμπληρωθεί και πλέον πάμε στο 3 λεπτό των καθυστερήσεων. Για να δούμε αν η Αγία Νάπα καταφέρει να κάνει ό,τι δεν έκανε σε προηγούμενα παιχνίδια, όταν ήταν μπροστά στο σκορ μέχρι και το τελευταίο σχεδόν λεπτό των καθυστερήσεων, οπότε και έχανε την νίκη φέρνοντας ισοπαλία, ή αν ο Εθνικός σε αυτό το τελευταίο τρίλεπτο καταφέρει να πάρει ένα υπερπολίτιμο τρίποντο. Θα το μάθουμε σε πολύ λίγο, σε 2,5 λεπτά, οπότε και θα συμπληρωθεί ο χρόνος των καθυστερήσεων. Παναγιώτοφ. Πάει απευθείας ο Βούλγαρος, η μπάλα έξω. Συμπληρώνουμε το πρώτο από τα 3 λεπτά με τον Κουντούλ να ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια. Είπαμε και στο πρώτο ημίχρονο ότι αν το παιχνίδι ολοκληρωθεί με αυτό το ισόπαλο 0-0 θα είναι ένα απόλυτα δίκαιο αποτέλεσμα όσον αφορά τουλάχιστον τις φάσεις και τις ευκαιρίες που είχαν οι δύο ομάδες. Εδώ να δούμε την προσπάθεια με τον Βάλντο. Κάνει ένα γύρισμα. Η μπάλα δεν έχει βγει ακόμα. Ο Βάλντο κρατάει μπάλα. Ο Ψιάνος. Ο Χάμπερ που έχει γυρίσει για να βοηθήσει. Τώρα θα δώσει πάσα ο Καναδός. Πέρασε ωραία ο Παναγιώτοφ. Αγία Νάπα που θέλει να βγει στο προσκήνιο. Ο Παναγιώτοφ κράτησε μπάλα. Φούσκο, υποπίεση, ο Στόλερ, ο Ψιάνος. Ανάμεσα σε δύο παίχτες εκεί. Ο Βάλντο προσπάθησε να πάρει. Έκανε φάουλ τελικά. Αν όχι, είχαμε υπόδειξη για offside. Γι' αυτό και το σφύριγμα του Μάριου Τσαγκάρη. Για τους γηπεδούχους με τον Στέργιο Ψιάνο να ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια σε μία από τις τελευταίες φάσεις στο παιχνίδι. Αυτό κάνει τώρα. Ζουνίνιο δεν μπορείς να πάρει την κεφαλιά. Αρέστη, Χάμπερ. Πάλι ο Αρέστη. Έφτανε η μπάλα για τον Καναδό. Το παλεύει πάντως εκεί. Με τον Στόλερ. Μονομαχίες ανάμεσα στους παίχτες των δύο ομάδων. Πλάγιο είναι για τον Εθνικό. Γρήγορα εκτελεσμένο το πλάγιο. Τρέχει ο Πίντο Ντασίλβα.
Πάει πρώτος Αντωνίου εκεί για να γυρίσει τον Αθανασίου. Ψύχρεμα αυτός. Να γίνει το λάθος. Θα το διορθώσουν οι της Αγίας Νάπας. Ο Ψιάνος απομακρύνει. 30 δευτερόλεπτα ακόμα. Πιντσέλη, ίσως την τελευταία φάση του αγώνα. Η σέντρα που βγαίνει, κεφαλιά πρώτη από τον Ρόχας. Και είναι Αγία Νάπα τώρα που θέλει να βγει στο προσκήνιο. Κοιτάει και το ρολόι του Τσαγκάρης. Πάσα για τον Ρόμουλο Ντος Σάντος. Κάνει κίνηση αυτός. Έγινε το λάθος ο Χάτζαρος. Λάθος και από τον Χάτζαρο. Μάρτσεφ. Ωραία πάσα. Ο Χάμπερ ευκαιρία. Κάνει και το σούτ ο Κουντούλ στην απόκριση του αγώνα. Και στην εξέλιξη. Φάση που συνεχίζεται τώρα το νέο σούτ. Δεν νομίζω έχει τελειώσει το παιχνίδι. Έχει σφυρίξει και ο Τσαγκάρης. Ορίεται ο Απόστολος Μακρύδης. Υπάρχει κόρνερ στο παιχνίδι. Είναι η τελευταία φάση τώρα. Αφού αυτό σφυρίζει, αυτό υποδεικνύει ο κύριος Τσαγκάρης. Για μια φάση με πολύ καλή στιγμή για την Αγία Νάπα στο σούτ του Χάμπερ. Σε λίγο θα το ξαναδούμε αυτό. Προς το παρόν να περιμένουμε την εκτέλεση του κόρνερ. Δεν αφήνει το κόρνερ να εκτελεστεί ο κύριος Τσαγκάρης. Τελειώνει το παιχνίδι στο Τάσος Μάρκου. Αγία Νάπα Εθνικός 0-0. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Εδώ είναι η τελευταία φάση στον αγώνα. Κοιτάξτε, για την Αγία Νάπα από τα λάθη των παιχτών του Εθνικού. Με τον Μάρτσεφ να βγάζει μόνο του το Χάμπερ χωρίς να υπάρχει offside. Το σούτ του Καναδού, σπουδαία απόκριση από τον Κουντούλ στην εξέλιξη. Ο Πιντσέλη προσπάθησε να διώξει και το κόρνερ για την γηπεδούχο ομάδα. Κόρνερ πάντως που δεν θα εκτελεστεί ποτέ. Η αναμέτρηση λήγει στο ισόπαλο 0-0. Το αποτέλεσμα το οποίο από ένα σημείο και μετά φαινόταν ότι θα είναι το πιο πιθανό με βάση την γενικότερη εικόνα που παρουσίασαν σήμερα και οι δύο ομάδες. Η Αγία Νάπα, η οποία ανεβαίνει στους 8 βαθμούς, θα είναι στη 10η θέση παρέα με τον Οθέλο. Θα είναι στο συν 2 μάλλον από την τελευταία θέση και την Δόξα. Ο Εθνικός θα πάρει στους 13 βαθμούς. Έχω την εντύπωση ότι όπως ήρθε το παιχνίδι, οι δύο ομάδες μπορεί να μείνουν ευχαριστημένες από τον βαθμό. Ο Εθνικός πάντως θα διαμαρτυρηθεί για δύο φάσεις. Η μία για περίπτωση πέναλτι σε μαρκάρισμα, σε προβολή του Αθανασίου πάνω στον Βάλντο. Η άλλη για φάση που εξελίχθηκε μέσα στα καρέ του Εθνικού με τον Χάμπερ να χάνει τεράστια ευκαιρία. Όμως ο Καναδός ήταν σε πεντακάθαρη θέση offside. Δεν το υπέδειξε ο βοηθός, ο Ανδρέας Ανδρέου, με αποτέλεσμα να χαθεί με μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Αγίας Νάπας, αλλά ήταν σε φάση η οποία δεν έπρεπε να μετρήσει καν. Τα λέει και ο Αποστόλος Μακρύδης με τον Μάριο Τσαγκάρη. Θα περιμένουμε τον Άρη Κυριάκου για κάποια δήλωση. Δεν ξέρω Άρη αν έχει κάποιον παίκτη από πλευράς Εθνικού ή κάποιο παράγοντα, γιατί ήδη οι παίκτες των φιλοξενούμενων έχουν πάει στα αποδυτήρια. Αντίθετα οι γηπεδούχοι είναι στον αγωνιστικό χώρο. Μας ακούει ο Άρης Κυριάκου? Δεν μας ακούει ακόμα, ετοιμάζει ρεπορτάζ. Εμείς θα παρακαλέσω, βλέποντας τα πλάνα από τους παίκτες της Αγίας Νάπας, αν έχουμε διαθέσιμα τα στατιστικά, να δούμε τη σχετική κάρτα, έτσι, για να έχουμε και αυτή την εικόνα του αγώνα με αριθμούς. Λοιπόν, εδώ είναι 0-0 το τελικό αποτέλεσμα. Οι τελικές προσπάθειες 13 εύστοχες για την Αγία Νάπα, 12-6 για τον Εθνικό. Τα offside, φάουλ 13-16, αποκρούσεις 6-3, τα κόρνερ 7-2 για την ομάδα της Αγίας Νάπας. Κίτρινες κάρτες 7 συνολικά και η κατοχή που είναι υπέρ της Αγίας Νάπας στο 55-45. Ο Γιώργος Κοσμάτα λέει με τους παίκτες του εκεί, κάνοντας ουσιαστικά τον απολογισμό μετά το σημερινό παιχνίδι. Αγία Νάπα που θα συνεχίσει να παλεύει στην κάτω ζώνη όσον αφορά τα δεδομένα που υπάρχουν στον βαθμολογικό πίνακα. Λοιπόν, είναι ο Άρης Κυριάκου έτοιμος.